Έλα, για πάμε, για πάμε! Καλώς ήρθατε για το τσακαλό καταπληκτικό φέτος που ροχοβίβηρο καψούριδες! Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήριοι και αθλητήριες, καμ του δόθε. Πάμε και σήμερα για δύο ώρες ράδιο ψυχοθεραπεία για την ψυχοπλακωτισμό. Πάμε να τα κάνουμε όλα γιάχμα, πάμε να κάνουμε κλειστή τρίπλα στεναχώρια, να περάσουμε την μπάλα κάτω τα πόδια της μελαγχολίας. Πάμε να δούμε και σήμερα τι έγινε χθες και κυρίως τι δεν έγινε χθες. Τι δεν έγινε χθες. Εδώ είμαστε. Ελάτε στην παρέα μας, Παρασκευή σήμερα. Ελάτε να τα σχολιάσουμε όλα, να τα συζητήσουμε. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε εδώ κάθε μέρα. Και όχι μόνο στα γλεντοκόπια, όχι μόνο μετά από τα ευχάριστα, αλλά και μετά από τα δυσάρεστα. Ξεκάθαρο, και γραμμές θα ανοίξουμε μετά, να πούμε αυτά που θέλουμε. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα. Για μένα είναι πολύ ιδιαίτερη ημέρα η σημερινή. Γιορτάζει ο Άγιος μου και συγχωρέστε μου την κτητική αντωνυμία, έτσι το νιώθω. Δεν μπορώ να το δω σαν έναν οποιοδήποτε Άγιο. Χρόνια πολλά στην κορούλα μου και στον αδερφό μου. Αγίου Νεκταρίου σήμερα, να έχετε όλη τη χάρη του να σας προστατεύει, να σας βοηθάει σε κάθε σας βήμα. Χθες το βράδυ πήγα στην αγρυπνία. Δεν είμαι άνθρωπος που εκκλησιάζεται συχνά, παρότι πιστεύω βαθύτατα. Λοιπόν, ούτε είμαι κανένας από αυτούς που δεν αφήνω αγρυπνία για αγρυπνία, ας πούμε. Αλλά μία φορά το χρόνο, ειδικά τη συγκεκριμένη μέρα, θέλω να σας πω λοιπόν το εξής. Πιστεύετε, δεν πιστεύετε, καταρχήν πιστεύουμε εμείς για εσάς. Δηλαδή, προσεύχομαι και για εσάς που λέτε ότι είστε άθεοι ή που δεν σας αγγίζουν όλα αυτά ή που τα κοροϊδεύετε ή τα βρίσκετε λίγο κάπως περίεργα, ας πούμε, ή εντάξει τώρα μωρέ, δεν πειράζει. Κάναμε εμείς μια προσευχή για εσάς. Να έχετε τη χάρη του Αγίου Νεκταρίου και την προστασία του. Αλλά θέλω να σας πω το εξής. Αν δεν έχετε πάει ποτέ σε μια αγρυπνία, εκεί που είναι όλα τα φώτα χαμηλωμένα και που είσαι εσύ και ο Θεός, εσύ και το μυαλό σου, εσύ και ο εαυτός σου, κάντε το. Θα βρείτε χρόνο να σκεφτείτε πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Είναι τελείως μυσταγωγία όλο αυτό. Αυτά το κλείνω. Χρόνια πολλά θα ξαναπώ σε νεκτάριους και νεκταρίες. Δεν είναι φυσικά καμία γιορτή όπως χθες που γιόρταζε η μισή Ελλάδα ή όπως τις προάλλες, έτσι. Ούτε Γιώργος είναι, ούτε Γιάννης, ούτε Κωνσταντίνου και Ελένης, ούτε Δημήτρης. Το καταλαβαίνετε. Αυτό το Μιχάλης και Άγγελος είναι νεκτάριος. Έχω γνωρίσει ελάχιστους. Μια φορά με ρώτησε η κόρη μου, παπά, καμία άλλη νεκταρία γιατί δεν έχω συναντήσει. Και μια φορά που συναντήσαμε μια νεκταρία σε ένα παιδότο που κάναμε πάρτι. Μπαμπά, λέει, βρήκα νεκταρία, έλα να δεις. Λοιπόν, πάμε. Θα κάνω μία μικρή επεξήγα για τους καινούριους. Οι παλιοί, ξέρετε το σκεπτικό μας, είμαστε πλέον χιλιοδοκιμασμένοι μετά από 20 χρόνια, γνωρίζετε και τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα όσον αφορά στον ΠΑΟΚ και τον τρόπο που διαχειριζόμαστε τις στιγμές της ομάδας και στις καλές και στις κακές, αλλά οφείλω να κάνω και μία επεξήγα για τους καινούριους που ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολλοί αυτοί που μπαίνουν στην παρέα μας οι καινούργοι. Σημαίνει ότι κάτι είδαν σε μας. Ότι κάτι κατάλαβαν στην παρέα του Ζουμουσού. Που θέλησαν να γίνουν αθλητήριοι μαζί μας. Λέω λοιπόν το εξής. Δεν μπορώ να ξεχάσω τι έχει κάνει αυτή η ομάδα. Ότι πέρσι πήρε το double. Επειδή θέλουν να το ξεχνάμε, δεν το λησμονώ. Δεν ρίχνω λύθη σε αυτό. Δεν το σβήνω. Δεν πατάω δελέτε που λέει στον υπολογιστή. Delete. Εγώ δεν ξεχνώ. Αυτή η ομάδα πήρε το double. Αυτή η ομάδα είναι πρώτη στο πρωτάθλημα, αίτητη, με 8 νίκες και μία ισοπαλία. Βλέπουν όλη την πλάτη της, ενώ ξεκίνησε με μείον 2. Αυτή η ομάδα έπαιξε και μπαλάρα. Αυτή η ομάδα διέσυρε την ΑΕΚ στον τελικό. Θα μπορούσε να βάλει άλλα 4-5 γκολ. Αυτή η ομάδα μας έκανε περήφανος μέσα στο καλοκαίρι. Άρα όλα αυτά εγώ αρνούμαι να τα ξεχάσω με μία ή με δύο ήττες. Αρνούμαι. Άλλο αυτό όμως, άλλο κάνω ότι δεν έγινε και τίποτα. Όσο λάθος είναι να ξεχνάμε και ξαφνικά να περνάμε πριονοκορδέλα την ομάδα, να ισοπεδώνουμε τους πάντες, να τους βγάζουμε άχρηστους, να αφορίζουμε, να ρίχνουμε κατάρες, να λιδωρούμε, να. Όσο λάθος είναι αυτό, άλλο τόσο λάθος είναι όταν έρχεται η στραβή
όταν έχουν γίνει πράγματα που πρέπει να τα κριτικάρουμε, άλλο τόσο λάθος είναι να σηκώνουμε το χαλάκι, να τα βάζουμε από κάτω και να περνάμε από πάνω με το ποδήλατό μας για να τα κάνουμε ισιάδη. Όταν αγαπάς κάτι, τότε βλέποντάς το να κάνει κάτι λάθος, πρέπει να του το δεις. Πρέπει να του το πεις. Πρέπει να το αναδείξεις. Δεν λέω να το διωγγώσεις. Αν γυρίσεις την πλάτη στο λάθος που κάνει ή εκεί που πρέπει να το ασκείς την κριτική, στο παιδί σου, στο φίλο σου, στο συνεργάτη σου, στην οικογένειά σου, έτσι νιώθουμε τον ΠΑΟΚ, αν γυρίσεις την πλάτη πάνω να πει ότι αδιαφορείς και δεν σε νοιάζει. Κακό θα κάνεις αν πεις είναι όλα τέλεια. Άρα εξηγώ στους καινούριους τη δική μας κοσμοθεωρία. Άρα ούτε λησμονώ τι έχει κάνει αυτή η ομάδα και πού είναι στο πρωτάθλημα και τι έκανε πέρσι, ούτε όμως λέω ότι χθες δεν έγινε και τίποτα. Εχθές ήταν η χειρότερη εμφάνιση της ομάδας φέτος. Ό,τι άλλο προσπαθούμε να πούμε, νομίζω ότι θα χάσουμε την επικεφαλίδα. Ήταν η χειρότερη εμφάνιση φέτος. Ούτε μία τελική, ούτε ένας συνδυασμός της προκοπής, ούτε ένας αυτοματισμός, ούτε ψυχή κάπου. Άντε να εξαιρέσω λίγο κάπως τον Βέρμπλουμ, ο οποίος έβγαλε χθες σε κάποια σημεία εγωισμό, ότι εγώ αρνούμαι να χάσω. Ούτε θα σταθώ φυσικά στο διαιτητή, ο οποίος ήταν εκνευριστικός, ο Τούρκος, ούτε θέλω να πω ότι αυτός φταίει που χθες χάσαμε αυτό το παιχνίδι. Λέγαμε όλες τις προηγούμενες μέρες ότι εμείς είμαστε αυτοί που καθορίζουμε την μοίρα των παιχνιδιών μας. Εμείς είμαστε αυτοί που καθορίζουμε το πώς θα πάει ένα παιχνίδι. Είμαστε αυτοί που πρέπει. Όπως το δεύτερο ημίχρονο με το Βάζελο. Όπως με τη Σπαρτάκ. Λέω τώρα κάποια μάτς σκόρπια. Είμαστε έτσι. Καλώς. Κερδίζουμε τον οποιοδήποτε αντίπαλο. Είμαστε όπως είμαστε χθες. Παραδίδουμε σχεδόν με κατεβασμένα τα χέρια το παιχνίδι στον αντίπαλο. Όποιος και αν είναι αυτός. Ακόμα και αν είναι μια ομάδα του Βεληνικού στη Σβίντη, που τελικά δεν μάθαμε από το πάθημα της πρώτης αναμέτρησης. Και εχθές θεωρώ ότι δεν το μετρήσαμε το παιχνίδι όπως έπρεπε. Άρα σαν μια γενική θεώρηση του πράγματος, σαν ένα γενικό συμπέρασμα, είναι ότι δεν γίνεται αυτήν την ομάδα σε δύο παιχνίδια να την αντιμετωπίζω έτσι, να χάνω χωρίς να της βάλω και ούτε ένα γκολ. Εχθές παραδώσαμε λοιπόν την μοίρα της ευρωπαϊκής μας πορείας σε αλλωνών χέρια. Αυτό έγινε εχθές. Δεν ήρθε η καταστροφή. Το καταλαβαίνετε αυτό, έτσι. Και απλά ελπίζω και θέλω να έχω την πεποίθηση ότι αυτό το πράγμα δεν θα έχει αντίκτυπο, δεν θα κάνει, θα χρησιμοποιήσω μια σκληρή λέξη και θα συγχωρέστε με, θα την βάλω μέσα σε εισαγωγικά, αυτό να μην κάνει μετάσταση στο πρωτάθλημα. Έτσι, να μην έχει αυτό το πράγμα, τα απόνερα, οι μετασυσμοί, να μην φανούν στα παιχνίδια του πρωταθλήματος. Και μάλιστα, Κυριακή κοντή γιορτή με τον Πανετολικό. Όπου φυσικά εννοείται ότι θα πρέπει να έχει πάρα πολύ κόσμο στο γήπεδο, εννοείται ότι ο κόσμος θα πρέπει να είναι εκεί, ο συγκλονιστικός κόσμος που χθες 2.500-3.000 άνθρωποι δεν σταματήσαν να τραγουδούν, δεν σταματήσαν να βγάζουν ενέργεια, πάθος, τρέλα για την ομάδα. Για άλλη μια φορά, άμα βάλετε τις κερκίδες δίπλα-δίπλα, έχει βάλει φίλος ακροατής η ΑΕΚ στην Ουγγαρία, ο ΠΑΟΚ στην Ουγγαρία. Και είναι καμιά, νάτος, ο Λάρη. Έχει βάλει αριστερά τη φωτογραφία, είναι καμιά 30 ΑΕΚτσίδες και δεξιά είναι ο δικός μας ο λαός. 3.000 που μηδένισαν τις αποστάσεις, φύγαν από Γερμανία, από Σουηδία. Ξέρω, παιδιά, μιλήσαμε και χθες, επικοινωνήσαμε. Μηδένισαν τις αποστάσεις, έκανε χιλιόμετρα πάλι για την καψούρα τους, την πιο μεγάλη. Όμως η ομάδα τους πρόδωσε χθες με την παρουσία της. Και έχουμε πει πολλές φορές: παίξε και χάσε. Μπορεί και να χάσεις. Παίξε όμως. Όχι αυτό το πρόσωπο. Όχι αυτό το πρόσωπο. Όχι. Μια κατάσταση
νοχελική, οκνηρή, αγκαρίας. Αυτό δεν επιτρέπεται. Κατανοούμε όλοι, η τρέλα μας, η μούρλα μας είναι το πρωτάθλημα. Ναι, δεν γίνεται όμως να πηγαίνουμε έτσι σε αυτά τα μάτς. Και σε δύο παιχνίδια με αυτούς να γκρεμίζουμε ό,τι χτίσαμε με την εκτός έδρας νίκη με την Μπάτε Μπορίσοφ. Τώρα πρέπει να περιμένουμε το μάτς Μπάτε Μπορίσοφ Βίντι, να μην κερδίσει η Βίντι. Εμείς δεν ξέρω τι είμαστε ικανοί βέβαια να πάμε. Καλά, εννοείται ότι πρέπει να πάρουμε εδώ πέρα μέσα την Μπάτε Μπορίσοφ. Αυτό έτσι κι αλλιώς. Αλλά, όχι, πρόσεξε. Αν έχουμε τώρα τρεις. Αν κερδίσουμε την Μπάτε Μπορίσοφ, πάμε στους 6. Στην τριπλή ισοβαθμία θα παίξουν άλλα πράγματα ρόλο. Όμως δεν πρέπει από εδώ και πέρα να κερδίσει άλλο παιχνίδι Βίντι. Αυτό λέμε, κατάλαβες. Τώρα, βέβαια, είμαστε ικανοί, επειδή ΠΑΟΚ είμαστε, να πάμε και να κερδίσουμε στην Τσέλσι, έτσι. Το καταλαβαίνετε αυτό. Ή να πάμε να πάρουμε μια ισοπαλία εκεί. Okay. Όχι όμως έτσι. Όχι όμως με αυτό το πρόσωπο. Φυσικά πικράθηκε ο κόσμος. Το δυσάρεστο νέο που έρχεται, σας το λέω γιατί είναι με τα μεσονύκτιο, είναι ότι ο Αντρέ μένει έξω 3 εβδομάδες. Δηλαδή ακούσαμε ένα γλίστριμα, ναι αυτά, είπαμε ξέρεις, προλαβαίνει μάλλον την Κυριακή, έτσι είπαμε όλοι. Ότι θα τον αφήσει έξω ένα γλίστριμα. Δυστυχώς έχει υποστεί ρήξη απαγωγού μειός. Θα μου πείτε τι είναι αυτό, είναι ένας μυς που απαγάγει τους άλλους. Δεν ξέρω. Σας το λέω όπως είναι. Ούτε ορθοπαιδικός είμαι ούτε γιατρός. Αλλά ξέρω 3 εβδομάδες έξω. Θα έρθει δηλαδή, θα επιστρέψει σε 1 μήνα. Να υπολογίζετε. Για μία ακόμα φορά φάνηκε ότι το ουδής αναντικατάστασης είναι μια τεράστια μπαρούφα άνευ προηγουμένου. Δεν ισχύει για όλους. Τέλος. Αυτή η ομάδα είναι μια άλλη ομάδα χωρίς το Βιερίνια. Άλλη. Και δεν εννοώ μόνο παικτικά, εννοώ πνευματικά. Εννοώ από πλευράς νοοτροπίας, από πλευρά ψυχικών αποθεμάτων, από πλευράς μενταλιτέ που λένε στα χωριά μας, ιδιοσυγκρασίας, αντίδρασης, εγωισμού μέσα στο παιχνίδι. Είναι μια άλλη ομάδα. Είμαστε μια άλλη ομάδα. Κανένας άλλος ποδοσφαιριστής όταν λείψει, κανένας από όλους, κανένας δεν επηρεάζει ψυχικά, δεν επηρεάζει σε επίπεδο ιδιοσυγκρασίας, νοοτροπίας, αντίδρασης, εγωισμού, συμπεριφοράς. Δεν επηρεάζει κανένας τόσο πολύ την ομάδα όσο όταν λείπει ο αρχηγός. Το καταλάβαμε για μία ακόμα φορά χθες. Είναι μία άλλη ομάδα και δεν είναι ότι το νιώθουμε μόνο εμείς. Αυτό που έλεγα τις προάλλες, όταν βλέπω τον Βιερίνια πίσω να ξεκινάει, να έχει την μπάλα, να βγάζει 40 μπαλιές, είναι το νιώθουν και οι αντίπαλοι. Ότι εδώ υπάρχει ένας αριστερός μπακ, ο Τόσκα, φιλότιμος, έντιμος, είναι όμως μια βελτιωμένη εκδοχή του Σνάουτσνερ. Δεν περιμένουμε από εκεί. Δεν θα κάνει το μεγάλο λάθος, δεν θα κάνει όμως και την προέλαση, την επέλαση, δεν θα περάσει την γραμμή. Αυτό είναι ένας έντιμος, ένα χρήσιμο αριστερό μπακ, πιστό στα καθήκοντά του, αυτό όμως και τίποτα παραπέρα. Εγώ λέω κατώτερος του Γιαννούλη που παίζει στον Ατρόμητο. Όταν λοιπόν λείψουν συγκεκριμένοι άνθρωποι, ένας ο Βιερίνια, 2 ο Μαουρίσιο, 3 ο καλός Πέλκας. Αυτοί οι 3 όταν λείψουν αλλάζει όλο το πρόσωπο της ομάδας. Και ξαναλέω, όχι μόνο παικτικά αλλά και πνευματικά, το πώς αντιμετωπίζουν το παιχνίδι. Το πώς φαίνονται και οι υπόλοιποι δίπλα τους. Χθες το είδαμε τελείως λάθος το παιχνίδι. Εγώ σήμερα αν ήμουν Ρασβάν, που και αυτός εχθές δεν του βγήκαν πράγματα, και όπως σου λέμε μπράβο όταν έχεις τρώσει την ομάδα και παίζεις μπαλάρα και παίρνεις, κάνεις τα σερί, έτσι θα σου πούμε ότι εχθές είχες κακό καουτσάρισμα. Καλό λοιπόν σήμερα αν ήμουν Λουτσέσκου, στην προπόνηση, αν έχει προπόνηση σήμερα, δεν ξέρω ή αν έχει ρεπό. Τέλος πάντων, στην πρώτη προπόνηση μαζεύονται όλοι. Καλό μόνο του τον Ελκαντουρί. Να σου πω λίγο. Ναι. Παιδιά, εσείς ξεκινήσετε το τρέξιμο. Θέλω λίγο να σου μιλήσω. Έλα λίγο εδώ. Σάχοφ, περίμενε και εσύ λίγο τη σειρά σου. Έλα λίγο εδώ. Ναι.
Θέλω να σου πω ένα πράγμα, Ομάρ. Με εξέθεσες ανεπανόρθωτα. Και δεν είναι η πρώτη φορά. Με εξέθεσες ανεπανόρθωτα. Θεωρώ ότι με προδίδεις με την παρουσία σου. Εγώ έχω εκτεθεί μαζί σου. Περισσότερο από κάθε άλλον παίχτη. Δηλαδή, με αβιάζεις με τον τρόπο που παίζεις όταν σε βάζω. Αντί για τον Μπίσεσβαρ, αντί για τον Νουάρντα, αντί για τον Μπέλκα. Και σου λέω πάρε φανέλα βασικού και παίξε. Εσύ είσαι σήμερα ο κινητήριος μοχλός. Σε φώναξα λοιπόν να σου πω ότι δεν θα σε αφήσω άλλη φορά να με εκθέσεις. Και θα υδρώσεις πάρα πολύ για να ξαναδείς την εντεκάδα. Θα τη δεις με το κιάλι. Αυτό θα έλεγα εγώ ρε παιδί μου, είναι προσωπική άποψη. Αν ήμουν ο Λουτσέσκου, θα πεις μόνο αυτό σου φταίει. Όχι. Αλλά οι υπόλοιποι έχουν παίξει και κάτι. Χθες πάσες λάθος στα δύο μέτρα ο Καντούρη. Μια, δύο, τρεις αγανακτής. Και τον βλέπεις δεν τραβάει. Εκεί θεωρώ ότι είναι η ευθύνη. Ξαναλέω, ο Ρασβάν είναι αυτός που έχει φτιάξει την ομάδα. Ο Ρασβάν μας έχει πάει εδώ. Δεν λησμονώ τίποτα. Ούτε αφορίζω, ούτε όπως κάποιοι περιμένα στη γωνία χθες. Φύγε, μυρωδιά, άμπαλε, άσχετος έτσι. Αυτός πήρε double πέρσι. Το ξαναλέω. Αυτός μας έχει αίτητους. Με αυτόν θα ξαναπάρουμε πρωτάθλημα φέτος. Να το ξέρετε. Δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει να πούμε τα λάθη που βλέπουμε εμείς. Ούτε προπονητές είμαστε. Δεν μπορούμε. Πίσω από το μικρόφωνο να πούμε την άποψή μας. Τον έχει προδώσει λοιπόν. Τον έχει εκθέσει ανεπανόρθωτα. Αλλεπάλληλες φορές. Το Λουτσέσκου με την αγωνιστική του παρουσία ο Καντουρί. Έλα αγόρι μου. Άστο. Άστο ρε φίλε. Ποιος σε θέλει, Κιέβο. Άντε στην ευχή της Παναγίας. Και κορδέλα θα σου βάλω. Φύγε εσύ. Έλα εδώ ρε Ευγένη. Έλα εδώ ρε Σάχοφ. Ναι. Γιατί κάθε φορά που σε βάζω βασικό μου δείχνεις ότι καλώς κάνω και σε έχω στον πάγκο και μένεις ένα τεταρτάκι. Αυτό θέλεις. Έχεις συμμορφωθεί με την ιδέα ότι είσαι αναπληρωματικός και θα μπαίνω 10 λεπτά. Δεν τα έχεις όλα εδώ στην ομάδα. Δεν είσαι μοσχοπληρωμένος. Τα πάντα στην ώρα σου αυτά. Κλίμα, οικογένεια, τα σπίτια, τα νίκια, τα αυτά όλα. Τα πριμ, τους μισθούς σας. Τις παχυλές αμοιβές, τι θέλεις. Όταν λοιπόν σε βάζω βασικό, μου δείχνεις ότι είσαι η ρεζέρβα των 15 λεπτών. Συμμορφώθηκες με αυτή την ιδέα, γιατί κάποτε έμπαινες και έδινες όλη σου την ψυχή. Και μπορώ να θυμηθώ αρκετά μάτς που ο Σάκοφ δεν είναι να κάνει την κλειστή τρίπλα, ούτε τη σαραντάρα παλιά, αλλά έμπαινε όμως και έβγαζε ψυχή. Και στα τελευταία παιχνίδια, όποτε τον βάζει, σαν να μην υπάρχει. Σαν να μην υπάρχει, σαν να είναι μια σκιά μες στο γήπεδο. Τώρα, επέλεξα δύο συγκεκριμένους. Γιατί? Γιατί περιμένεις όταν σου δώσει την ευκαιρία ο προπονητής να την αρπάξει από τα μαλλιά. Κακή χθες και ο Λιμιός και ο Ζαμπά. Μην πιάσουμε. Όλοι. Μην πιάσουμε. Μόνο λίγο Βέμπλουμ. Μόνο λίγο Βέμπλουμ. Μας ζάλισε και τα Καντούρι και Καντούρι ο Παλομπαρίνη. Ο Ελ Καντούρι και ο Ελ Καντούρι. Μαζαλισές τα παπαριά. Φιλέ. Ο Καντούρι και ο Καντούρι. Μαζαλισές τον ερωτά. Μαστακανές δαουλιά. Ο Καντούρι και ο Καντούρι. Θα μου πεις που παίζει, που παίρνει ο τόνος, δεν μας ενδιαφέρει, να μπάλα να παίξει. Πάλι λοιπόν, αφού βλέπεις ότι ο Ελ Καντούρι δεν σταυρώνει μπαλιά και είναι τροχοπέδι στο παιχνίδι. Δεν μπορεί να σου αποδώσει. Δεν έχω τίποτα με το παιδί, ίσα είναι πολύ συμπάθης. Δεν δημιουργεί προβλήματα. Αλλά βλέπεις όμως ότι δεν μπορεί. Άλλαξε τον νωρίτερα και βάλε μέσα κάποιους που θα σου τρέξουν το παιχνίδι. Βλέπετε ότι πλέον και το τέχνασμα βάζω τον Μπίσεσβαρ ή βάζω τον Νουάρντα να μου αλλάξει το παιχνίδι θα αρχίσει σιγά σιγά να σβήνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή και ο παίχτης που έρχεται από τον πάγκο σου λέει μια φορά στο έκανα. Δύο, τρεις, πέντε, δέκα. Θα στο αλλάξω, ναι. Όταν βλέπει έναν που είναι πιο μέτριος από αυτόν αγωνιστικά να παίρνει φανέλα βασικού, αποθαρρύνεται κιόλας. Ξαναβάζω αστερίσκο και λέω ο Ρασβάν αποφασίζει. Αυτός ξέρει. Και βλέπει κάτι που όλοι μας δεν το βλέπουμε για τον Καντούρι. Ούτε στοχοποιούμε. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω. Όταν λοιπόν μια, δυο, τρεις, τέσσερις περιμένεις, βλέπεις ότι μπαίνουν και αυτοί και δεν μπορούν πλέον. Δεν έχουν το πείσμα. Έχουν χάσει και οι ίδιοι την πίστη τους σε αυτό που κάνουν. Μπαίνει και ο Μπίσεσβαρ εχθές, κακός και ο Μπίσεσβαρ.
Μπαίνει και ο Άρντα, κακό και ο Άρντα. Δηλαδή λέω ρε παιδί μου, ανθρώπινα, δεν κάνω καμιά προπονητική ανάλυση να πούμε περιοπής, αλλά λέω μήπως ο άλλος μια, δυο, τρεις σου λέει δεν με βάζει. Δηλαδή μην τον χάνεις τον άλλον που σου γύρισε παιχνίδια, που όταν μπήκε ήταν αυτός που έπρεπε. Μιλάω κυρίως για τον Μπίσεσβαρ, που και αυτός χθες δεν μπόρεσε να τον γυρίσει. Άρα λοιπόν αυτό θα έκανα εγώ σήμερα αν ήμουν Ρασβάν. Θα φώναζα τον Καντουρί, θα λέγα, αλλά εδώ ναι, να ξέρεις, αισθάνομαι προδομένος από σένα. Με κράζουν όλοι σήμερα επειδή σε άφησες το παιχνίδι. Επειδή σε ξεκίνησα βασικό. Για άλλο ένα παιχνίδι σε βάζω και δεν μου δίνεις τίποτα. Χωρίς, το επαναλαμβάνω, να λέω ότι φταίει μόνο αυτός. Όλη η ομάδα χθες απούσα. Όλοι. Τώρα, τα είπα για χθες. Τελεία. Τι γίνεται από εδώ και πέρα. Χατήρι σε αυτούς που θέλουν πάλι να διαλυθούμε, να σκοτωνόμαστε, αφορισμούς, πινελίκια, κατάρες, λιδωρία, λύθη σε αυτό που έγινε, σε αυτά που έχει κάνει αυτή η ομάδα, δεν θα κάνουμε αυτό το χατήρι. Είναι ξεκάθαρο. Είναι ξεκάθαρο. Δεν θα κάνουμε το χατήρι σε αυτούς. Ήδη από χθες και χθες και σήμερα στην Αθήνα τα πρωτοσέλιδα. Αυτό θέλουν τώρα, να γίνουμε άνω κάτω. Μπαίνει τελεία σε αυτό που έγινε χθες, διότι την Κυριακή έχουμε Πανετολικό. Και εκεί δεν συγχωρούνται λάθη. Όχι ότι εδώ τα συγχωρούμε, γιατί η ομάδα δεν έπρεπε σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Όταν βάλαμε κάτω το πρόγραμμα, θυμάστε τι λέγαμε. Ναι, στην Πάτερα πάρουμε ένα αποτέλεσμα, μέσα έξω με τη Βίντι 3 και 3-6. Προφανώς έτσι ένιωσαν και οι παίκτες. Και το υποτίμησαν το παιχνίδι. Και την πληρώσαμε. Και την πληρώσαμε. Κάτι άλλο ακόμα. Όταν έχεις το υπερόπλο που λέγεται Πρίγιοβιτς, όταν έχεις αυτό το center forward που ξέρεις ότι στις δύο μπαλιές που θα του δώσεις, δύο κάθετες, μια φορά αν τον βγάλεις σε επίκαιρη θέση, θα το παστελώσει. Βρίσκεις έναν τρόπο να φτάσει μπάλα εκεί. Διότι χθες το κέντρο μας με Βέρμπλουμ, με Σάκοφ και Καντουρί δημιουργικά δεν υπήρχε, παιδιά. Δεν ξέρω τι είδατε εσείς. Λέω τι είδα εγώ, ρε παιδί μου. Μπορεί να διαφωνούμε. Έτσι, ούτε το παίζω πολύ ξέρος. Τι είδα εγώ. Δημιουργικά δεν μπορούσε, πήγαινε μπάλα στο πλάι. Αργή η ομάδα. Προβλέψιμη στον τρόπο που. Βάλε λοιπόν νωρίτερα αυτόν που έχει το απρόβλεπτο. Και λέγεται Μπίσεσβαρ. Να περάσει δύο κάθετες. Να ανακατώσει λίγο, να κρατήσει την μπάλα και να το βγάλει ο Μπίσεσβαρ το μυαλό του. Το έχει πώς θα ταΐσει. Βάλε τον Ουάρτα που θα κάνει μια αναμπουμπούλα, μια αυτή, μια φασαρία. Και βέβαια περιμένουμε πίσω τον καλό Πέλκα. Μέσα στους απαραίτητους που είπα πριν, είναι και αυτός. Είναι άλλη ομάδα χωρίς Βιερίνια, είναι άλλη ομάδα χωρίς το Μαουρίσιο, πόσο καθοριστικός είναι, φαίνεται σε τέτοια παιχνίδια, γιατί ο Μαουρίσιο δεν έχει στο μυαλό του πώς θα τη γυρίσει στο πλάι την μπάλα ή πίσω, έχει στο μυαλό του πώς θα προχωρήσει το παιχνίδι μπροστά. Άρα, άλλη ομάδα χωρίς το Βιερίνια, άλλη ομάδα χωρίς το Μαουρίσιο, άλλη ομάδα χωρίς τον καλό περσινό Πέλκα. Αυτά ήθελα να πω. Να χαίρεσαι την κοράκλα σου και τον καρδάσι σου. Καλημέρα φίλε μου, γεια σου Νανούκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Σήμερα συνεχίζουμε λοιπόν. Ζούμου σου λέμε. Αυτό δεν αλλάζει έτσι κι αλλιώς. Τις ζούμε τις στιγμές. Και αυτές που είναι διδακτικές. Και αυτές. Αυτά είχα να πω εγώ. Θα ανοίξουμε γραμμές. Να μου πείτε αυτά που θέλετε εσείς. Κρίμα για τον κόσμο που ταξίδεψε και έφυγε πικραμένος. Όμως δεν ήρθε η συντέλεια του κόσμου. Πρέπει γρήγορα να μαζέψουμε τον εαυτό μας και να πάμε την Κυριακή να κερδίσουμε τον Πανετολικό. Πολλοί θέλουν οι αντίπαλοι μας. Αυτοί οι οποίοι είναι λίγοι σε κάθε επίπεδο. Πήγε ο Ολυμπιακός και λέει: δεν έγινε τίποτα, λέει. Δεν πρέπει καν να γίνει δίκη. Προβοκάτσια αυτά δεν υπάρχει. Ούτε καν να δικαστεί και τέτοια. Για το μείον 3. Δεν πρέπει να αφήσουμε τα δυο μάτς με τη Βίντι και ειδικά τη χθεσινή ήττα να επηρεάσουν όλο τον οργανισμό. Προσέξτε, δεν λέω να μην ασκήσουμε κριτική. Το λέω συνέχεια. Θα είναι επίσης λάθος. Όμως δεν πρέπει να αφήσουμε αυτό το πράγμα να μας αποσυντονίσει, να μας αποδιοργανώσει, να μας βάλει πάλι στα ραδιόφωνα και στα διάφορα φόρα, στα διάφορα site να σκοτωνόμαστε μεταξύ μας. Αυτό θέλουν οι αντίπαλοι μας, οι εχθροί μας. Να μην είμαστε ενωμένοι.
Τα προβλήματα που έχει η ομάδα τα βλέπουμε εμείς, τα λύνουμε ενδοοικογενειακά, τα συζητάμε με την κριτική, σκληρή πολλές φορές, ναι. Δεν χρειάζεται να μας κουνήσει κανένας το δάχτυλο. Κανένας δεν μας πει. Αυτό θέλουν όμως. Να μας αποσυντονίσουν, να επηρεαστεί η ομάδα και στο πρωτάθλημα και να αρχίσουμε να κάνουμε γκέλες εκεί. Δεν θα γίνει αυτό. Πάμε σε διάλειμμα, επιστρέφουμε να ανοίξουμε γραμμές. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Μην ξεχνάτε ότι θα έχουμε και την Δευτέρα και την Τρίτη τα δύο αναπομείναντα δώρα, δηλαδή ένα φιγραντήρα και ένα τάμπλετ που χρωστάμε από τα δώρα της ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Σήμερα δεν κληρώνουμε τίποτα, δεν έχω καμία διάθεση να κληρώσω. Εντάξει, δώσαμε μέσα στη βδομάδα, όρημα αγδό. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα σας. Ναι. Έλα, Ρεγουστή, καλημέρα. Καλώς το Στέλιο. Καταρχήν να χαίρεστε την κόρη σου και τον αδερφό σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, όλους σας. Όλους σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπορεί να μην είναι η μέρα ευχάριστη, χαρούμενα, αλλά δεν με ξεχνάτε. Με συγκινείτε. Όχι, φίλε. Για να μην τα ισοπεδώνουμε όλα, η ομάδα εχθές δεν έπαιξε. Ναι. Κάποιοι έχουν τις ευθύνες, όπως και στις νίκες, έτσι και στις φυσικά, φυσικά. Εγώ όλοι λέγαμε να ξεκουράσει τον Μπέλκα, φωνάζαμε, κάναμε, του ξεκούρασε τον Μπέλκα. Είδαμε ότι αυτοί που μπήκαν στη θέση του Μπέλκα δεν μπορούσαν να αναπληρώσουν το κενό του, έτσι. Όχι αυτοί, ο Ελκαντουρί. Ναι, ο Ελκαντουρί, ρε παιδί μου. Και ο Ελκαντουρί, εγώ πιστεύω ότι και ο προπονητής το λάθος ήταν χθες ότι η ομάδα ήθελε παίκτες να έχουν την τρίπλα, να έχουν τη φαντασία όπως είναι ο Μπίσεσβαρ και ο Βάρντα ακόμα. Και ο Ζαμπά είναι για παιχνίδια και ο Λιμιός που έχουν χώρο να τρέξουν να κάνουν. Γιατί δεν έχουν, ειδικά ναι. Ο Λιμιός δεν έχει την τρίπλα, αλλά έχει άλλα χαρακτηριστικά. Ναι, την έκρηξη και την ταχύτητα. Ναι, την έκρηξη και την ταχύτητα. Και αυτός κακός χθες. Να ήταν πιο χρήσιμη στο δεύτερο ημίχρονο που θα ήταν φίλο που να έχεις κάνει και ένα γκολ αν είχες αυτός γκολ από την αρχή. Και να ήταν η ομάδα τελείως διαφορετική. Ναι. Εχθές δεν αποκλειστήκαμε, παιδιά. Μπορεί να περάσουμε και με 6 βαθμούς, μπορεί να αποκλειστούμε και με 9. Σωστό. Απλά δεν εξαρτάται μόνο από εμάς πλέον. Έτσι ακριβώς. Μπορούμε και με 6 να περάσουμε και με 9 να αποκλειστούμε. Να πάει να κάνει η Βίδη νίκη μέσα στην Πάτη Μπορίσο, ναι. Να νικήσει και την Τζέρση και εμείς να νικήσουμε στην Τζέρση. Να νικήσουμε και την Πάτη και να αποκλειστούμε. Και μπορούμε με 2 νίκες, με 1 νίκη, δηλαδή να πάμε στους 6 και να, όπως είναι το πιο φυσιολογικό σενάριο. Νορμάλ, το πιο πιθανό ας πούμε. Το πιο πιθανό και με τα 4 που έχουμε πάρει στον Μπορίσο να περάσουμε κιόλας. Okay. Αλλά το θέμα είναι ότι όλοι να κάνουν την αυτοκριτική τους. Δεν μπορεί ρε Σάχοφ να σε πιστεύετε δύο φορές να σε δίνει φανέλα βασικού και εσύ να την πετάς αυτή την ευκαιρία στα σκουπίδια. Ελκαντουρί μας χτύκιασες. Εγώ έλεγα σε πίστευα από το καλοκαίρι, αλλά... Όχι, όχι. Τι να πω. Νομίζω ότι χθες πρέπει, δηλαδή, πρέπει να αισθάνεται προδομένος. Τελείως, κατάχρηση εμπιστοσύνη. Πρέπει να αισθάνεσαι. Εγώ θα τον φώνα, σου είπα τι θα έκανα, παιδί μου. Εντάξει, δεν έχω τίποτα με το παιδί, το ξαναλέω. Ούτε κάποιοι είναι φίλοι μας παραπάνω από άλλους παίκτες. Αυτά ξεχάστε τα εδώ. Ξέρετε, δεν ισχύουν. Ούτε με ενδιαφέρει ποιοι είναι οι μάνατζέρ τους ή ποιοι δεν είναι τίποτα. Τι βλέπω εγώ, βλέπω ότι χθες ήταν πραγματικά αποκαρδιωτικός. Το φωνάς και του λες με πρόδωσες. Με εξέδες, το καταλαβαίνεις. Σου δώσε τη φανέλα και με πρόδωσες. Τέλος. Εγώ το μόνο που με στενοχωρεί περισσότερο είναι ότι κάτι γελάδια, κάτι ψοφίμια θα βρουν ευκαιρία, θα βρουν ευκαιρία να πολεμήσουν την ομάδα. Όλη την Κυριακή στο γήπεδο, γιατί καλώς ή κακώς έχουμε δείξει ότι μας ενδιαφέρει περισσότερο το πρωτάθλημα, γιατί από εκείνο ο δρόμος για να αναπτυχθεί η ομάδα. 100%. Ναι, την Κυριακή όλοι στο γήπεδο στήριξη στην ομάδα. Εγώ θα ξανακάνω πάλι 160 χιλιόμετρα και χθες είμαι Θεσσαλονίκη και την Κυριακή θα είμαι Θεσσαλονίκη και όποτε χρειαστεί και την Παοκάρα θα είμαι Θεσσαλονίκη. Έτσι πρέπει. Όχι με μία ήττα να ξεχνάμε. Αυτή η ομάδα πήρε double. Αυτή η ομάδα προχωράει αίτητη στο πρωτάθλημα. Σε παρακαλώ. Όποιος ξεχνάει δεν έχει μέλλον. Κριτική ναι, όχι ισοπαίδωση. Εννοείται. Να τους βγάλουμε όλους αυτό θέλουν τώρα, να τους βγάλουμε όλους άχρηστους. Να διώξουμε τον προπονητή, να ισοπεδώσουμε τους παίκτες, να λιδωρήσουμε, να φαγωθούμε μεταξύ μας. Αυτό θέλουν. Όσο είμαστε εμείς ενωμένοι, με κριτική το ξαναλέω. Δεν φοβάμαι κανέναν, αδερφέ, να ξέρεις. Ο προπονητής έκανε ένα λάθος, πιστεύω θα το δει. Έπρεπε να έχει έναν από τους δύο τουλάχιστον μέσα από την αρχή, να έχει το ένας με έναν και να έχει τη φαντασία στην πάσα. Έκανε. Έκανε λάθη και αυτός. Κακό κουτσάρισμα. Ζήτησα λάθος τους και θέλουμε να διορθωθούν γι' αυτό και τα λέμε. Έγινε Στελάρα. Σε ευχαριστώ. Να σε καλά. Να σε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Τι έγινε, έχει. Όχι, γιορτή είναι σήμερα. Γιου νεκταρίου είναι, Κωνσταντίνε μου. Και γιορτάζει η κορούλα μου. Αυτό το υπέροχο πλασματάκι. Λοιπόν, το πολύ ξεχωριστό. Και ο αδερφός μου, το καρντάσι μου, το αίμα μου. Το πιο καλό παιδί του κόσμου που έχω γνωρίσει. Του είπα μια φορά, άμα δεν είχα γνωρίσει. Αν δεν ήσουν αδερφός μου, θα έλεγα δεν υπάρχει τέτοιο. Δεν υπάρχει. Δύο παιδιά τόσο διαφορετικά, όπως λέγει ο πατέρας μου. Λοιπόν, πάμε καλημέρα στο χαρακτήρα εννοώ, στην νοοτροπία. Μιλάει λίγο, ήπιος, δεν είναι νευρικός, άλλο. Μπαίνει μάνα μέσα στο αυτοκίνητο,
με τον αδερφό μου. Να ρε πουλάκι μου, δεν μπορείς να οδηγάς όπως οδηγάει ο Νεκτάριος. Δες εδώ, ρε Μαναλό, είναι πράσινο αρκετή ώρα το φανάρι. Και πηγαίνει, σχεδόν προκαλεί να τον πιάσει κόκκινο. Εγώ θα πατήσω. Θα την πατήσω τη λακκούβα, δεν υπάρχει περίπτωση. Νευρικός και στο φλάσ και όλα. Ήρε, δες λίγο πώς οδηγάει ο αδερφός σου. Τι να κάνουμε. Διαφορετικός χαρακτήρας, τι να κάνουμε. Χρόνια πολλά στις Νεκταρίες και στους Νεκτάριους. Πάμε. Γιορτάζει σήμερα, φιλέο, ο Κυριάκος Νεκτάριος το Χούρογλου. Το ξέρεις ότι υπάρχει, έχει το ενδιάμεσο όνομα το Χούρογλου Νεκτάριος. Ναι, καλημέρα σας. Παρακαλώ. Καλημέρα. Καλώ στο Θουβού. Καλημέρα σε όλα τα ζουμουσάκια, τους ζουμουσίτες και τις ζουμουσάδες. Και στην ΑΕΚ 2014, δεν σταμάτησα να το λέω. Φυσικά, λοιπόν, εννοείται. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι δεν λιδωρούμε κανέναν και δεν θα διαλύσουμε την ομάδα. Όχι. Όπως λες, είμαστε ενωμένοι, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, τα λάθη μας είναι λάθη μας. Αν δεν κάνεις λάθη δεν παίρνουν και γκολ στο ποδόσφαιρο. Μεγάλη στεναχώρια χτες, αλλά όχι εκεί. Φυσικά. Ο στόχος ο μεγάλος είναι ένας. Δεν χάθηκαν όλα, αλλά είναι πολύ δύσκολο όπως είπες, είναι στα χέρια άλλων τον ημίρα. Συμφωνούμε. Να πω ναι, να χαίρεσαι και την κόρη σου και τον αδερφό σου και χρόνια πολλά. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ αδερφέ. Κωστή, δεν ξέρω με το... Υπάρχει μια πιθανότητα, ρωτάω τώρα, ναι. Ο Σάκοφ με το Χατζερίδη τίποτα να έχει γίνει κάτι. Τι να έχει γίνει. Επειδή είναι Ουκρανοί, ξέρω εγώ, μήπως στράβωσαν, μήπως... Το βλέπω πολύ ρε παιδί μου. Δηλαδή τι, του λέει ο Χατζερίδης μην παίζεις επειδή δεν παίζω εγώ και τέτοια. Όχι του λέει, επειδή και τις Ουκρανικές καλαμίδες και επειδή ξέρω εγώ είμαι Ρώσος και έγινε ένα μπέρδεμα. Δεν νομίζω. Είναι στη σφαίρα φαντασίας. Αυτά τα βγάζουν κάποιοι, δηλαδή τώρα τι να σου πω. Όχι, δεν τα βγάλει κανένας. Εγώ τους σκέφτηκα. Α, σαν σκέψη, ναι. Ναι, μήπως ξέρω εγώ έγινε τίποτα ρε παιδί μου. Ξέρω γιατί πολλή αδιαφορία. Εντάξει, η ομάδα χτες προσπάθησε. Δηλαδή αν εξαιρέσεις το κέντρο που όλα από εκεί περνάνε και εκεί είναι όλη η ουσία που πρέπει να γίνει. Οι υπόλοιποι προσπάθησαν, είχαν διάθεση και ο Μπίσης Βαρβουτά μπήκε με τον Ουάρτα κτλ. Προσπάθησαν, ήθελαν, δηλαδή δεν ήταν διάφοροι, αλλά τουλάχιστον την Πασούλα να πάμε από εδώ, να πάμε από εκεί και εντάξει και δεν έγινε και τίποτα. Θέλανε, απλά δεν μπορούσαν να το κάνουν, δεν είχαν τον τρόπο μάλλον, δεν ήξεραν πώς να το κάνουν με τις απουσίες που είχαν μάλλον. Εγώ θεωρώ ότι ο Μαωρίσιο για μένα είναι ο καλύτερος παίκτης για μένα, είναι το που λένε μου. Ναι, φάνηκε τώρα πόσο τεράστια ήταν η απώλειά του. Όπως και ότι είναι άλλη ομάδα όταν λείπει ο Βιερίνια, παιδιά. Εντάξει. Ναι, όχι, εγώ το λέω επειδή όλες οι πάσεις, όλο το παιχνίδι, τα πάντα, περνάνε από το κέντρο. Αν βάλουμε τη Ρεάλ Μαδρίτης και σένα και εμένα οχτάρια, θα φάμε 10 γκολ από το ποσοστό. Δημιουργικά δεν μπορούσαμε χθες. Με αυτό το κέντρο δεν. Έβλεπα ότι δεν υπήρχε κάποιος να περάσει μια κάθετη. Να κοιτάξει πώς θα βρει τον Μπρίγιοβιτς. Πώς θα συγκλίνουν τα δύο άκρα, τα γρήγορα, ο Ζαμπά και ο Λιμιός για να δημιουργήσουν ευκαιρία. Δεν υπήρχε αυτό. Γύρω-γύρω-γύρω, δηλαδή μια στάσιμη κατάσταση. Αυτό θα το δούμε και στη συνέχεια τώρα, που ειδικά με τα παιχνίδια που έρχονται στο πρωτάθλημα. Και γενικά αργότερα, στα χρόνια που έρχονται με το καλό, ότι οι ομάδες στις οποίες παίζουμε και είναι κλεισμένες πίσω, άντε μια Chelsea, ξέρω εγώ, θα σας είπε το ποντίκι, έτσι. Αλλά όταν είσαι γάτα, μέσα στο γήπεδο, και έχεις το ποντίκι απέναντι, και είναι κλεισμένο εκεί πίσω... Εκεί θέλει άλλα χαφ, αδερφέ. Εκεί θέλεις χαφ και ένα δεκάρι. Έξει. Αυτό, θέλει τον καλό Πέλκα, θέλει τον Μπίσεσβαρ, να περάσει κάθετες πάσες, τον καλό Μπίσεσβαρ, θέλει τέτοιο σκεπτικό. Και ακόμα ένα πράγμα όμως, πολύ βασικό Κωστή. Θες πάρα πολύ καλά στημένα. Ναι, τα είχαμε σε άλλα μάτς. Χθες όχι. Όχι, τα χτυπήματα. Καλά χτυπήματα δεν έχουμε καλά στημένα. Α, λες απευθείας χτυπήματα. Ναι, νόμιζα γκολ από στημένα. Κόρνερ, φάουλ και τα γεμίσματα, ρε παιδί μου. Έγινε. Φοβού, κάνε επίλογο, αδερφέ. Να σε καλά. Σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Να μιλήσετε όλοι. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς το. Ό,τι θα πω θα είναι από αγάπη και μόνο. Τίποτα. Δεν θα είναι από κακία ή από κάτι άλλο. Νομίζω το καταλαβαίνετε ότι το ίδιο ισχύει και από τη δική μου πλευρά, έτσι. Το καταλαβαίνετε ποιος είναι λοιπόν, ο σκοπός. Πρώτα να χαίρεσαι και τους δυο σου αγγέλους. Σε ευχαριστώ πολύ. Να τους χαίρεσαι, να τους αγαπάς και να σε αγαπάνε και να είστε πάντα ευτυχισμένοι και μακροζωία σε όλους. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Ο ΠΑΟΚ χθες ήταν άτυχος. Αυτό το άτυχος περιλαμβάνει πολλά πράγματα. Πολλά. Κάντο μια ανάλυση. Να το κάνω μια ανάλυση.
παράδειγμα, ας πούμε, αν πάρει στη φάση που τρώμε τον γκολ. Ήτανε 6 ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ και ένας αντίπαλος. Και μας έβαλε ένα γκολ. Και μας κέρδισε αυτή η ομάδα. Ήταν άτυχος ο ΠΑΟΚ. Αυτό. Ήταν και άτυχος. Δεν θέλω, ναι. δεν θέλω το χθεσινό αποτέλεσμα να το αποδώσω μόνο σε ατυχία. Θα είναι λάθος. Ειλικρινά σου μιλάω, δεν θέλω να κάνω. Δεν θέλω να... Ξέρω από ποδόσφαιρο, δεν θέλω να το κάνω. Θέλω να πω ένα πράγμα. Ναι. Λουτσέσκου, σε αγαπάω πλέον. Τελείωσε. Ναι. Τώρα σε αγαπάω κιόλας. Σκυλιάσανε. Ήδη από χθες τα μεσάνυχτα, αν δείτε ακόμα δημοσιεύματα σε κάποια site, συγγνώμη που σε διακόπτω Παναγιώτη, ναι, παρακαλώ, μελίσα τιμωρία του Αλαζόνα, αυτός που έβγαλε γλώσσα, ναι, ναι, τον περνάνε ναι, πραγματικά από τη μηχανή του κοιμά. Ναι, ναι, αυτοί που ναι, ναι, περίμεναν ναι, στην κοινωνία. Άλλο αφήστε εμείς να πούμε μεταξύ μας τα θέματά μας. Εσείς που κουνάτε λοιπόν, το χέρι είναι επειδή σας τσούζει, επειδή όπου σας βρήκε, σας ματσακόνιασε, όπου σας βρήκε και επειδή σας λέει αυτό που δεν θέλετε να ακούτε. Για την κλοπή, ότι πήρε τον double, αυτό θα σας τα λέει και θα είναι εδώ για πολύ καιρό. Αν ωρέγεστε, απολύσεις, αναμπουμπούλα, μπουρδελοποίηση του συστήματος όλου, μπάχαλο, αυτά δεν υπάρχει. Ξεχάστε το. Ξεχάστε τα αυτά αυτό. Το νερό μπήκε στα αυλάκι πλέον. Λοιπόν, δεν γυρίζει καλύτερος πίσω. Παίκτης, καλύτερος παίκτης είναι αυτός που δεν παίζει πάντοτε. Καλά, ναι. Και θέλω να πω και με αγάπη πάντα για το Σουβού, αυτό που είπε σαν σκέψη, σε ένα άλλο ραδιόφωνο σε μισή ώρα από τώρα θα είναι σαν άποψη, σαν να υπόθηκε από κάποιον από μέσα από τον ΠΑΟΚ. Γι' αυτό. Δεν είναι σκέψη, ναι, εντάξει. Okay. Με, μια σκέψη είπε. Δεν είναι, γι' αυτό σκέψη, είπα που το είδες αυτό, που το άκουσες, τίποτα λέει. Δεν είναι, εντάξει. Δεν κακίζω κανέναν, αλλά αν δεν έχετε να πείτε κάτι, αν δεν σας ρωτήσουν, βγάλετε το σκασμό και αφήστε μας ήσυχους. Την αγάπη μου... Δεν το λες για το Φουβού. Καταλαβαίνω για που το λες. Καταλαβαίνω όχι, για δεν το λέω για το Φουβού. Ναι, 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 ναι. Όχι, τη διευκρινίζουμε. Απλά ναι, όχι, πάρα φίλμα, πολύ όχι, αρέσκονται στο να εξηφαίνουν σενάρια, δολοπλοκίες. Φυσικά, φυσικά. Έγινε Παναγιώτη! Σε χαιρετώ. Λοιπόν, και πάνε μου και στις κληρώσεις, σήμερα παρακαλώ. Συγκλονιστικές πάλι. Συγκλονιστικές. Φιλιά, φιλιά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σου Παναγιώτη. Ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Σε εσάς μιλάμε. Ναι. Καλημέρα. Είμαι ο Ανδρέας από τη Νέα Υόρκη. Γεια σου Ανδρέα. Έλα αγόρι μου. Γεια σου. Έλα. Ήθελα να σου πω. Εντάξει, ό,τι έγινε, έγινε. Την Κυριακή θα γίνει. Αυτό που σε πήρε τηλέφωνο, με πείραξε αυτό που είπες και είσαι λάθος. Είπες ότι κρίμα ο κόσμος που πήγε στο γήπεδο. Αυτό δεν με άρεσε. Είπα κρίμα. Γιατί είναι γιατί κρίμα, περίμενε. Ναι. Γιατί είναι κρίμα, μετανάστες είναι. Περίμενε να σου πω. Άκουσε με. Δεν είπα κρίμα ο κόσμος που πήγε στο γήπεδο. Κρίμα που στεναχωρήθηκε ο κόσμος που πήγε στο γήπεδο. Αυτό είπα, όχι κρίμα που πήγε. Είπες κρίμα που πήγε ο κόσμος στο γήπεδο. Είναι δυνατόν. Να το πω αυτό. Θα προσέχεις τη λέω, Ανδρέα. Πρόσεξε, με μία λέξη. Τα μιλάς πολύ γρήγορα, βρε Μάριε. Τα μιλάς πολύ γρήγορα. Κωστή, Κωστή, όχι Μάριε. Κωστή. Α, ναι, ο Μάριος ξέρεις τι είπε χθες στην εκπομπή του. Δεν ξέρω. Είπε ότι η Τρίπολη θα πάρει καλώσει, λέει, την Τούμπα και τον πήρα τηλέφωνο. Καλά έκανες, καλά έκανες. Άκουσέ με, άκουσέ με λίγο, είναι σημαντικό. Με μία λέξη μπορεί να αλλάξει ο κόσμος. Με μία λέξη. Άκουσέ με, ναι. Κρίμα που πήγε ο κόσμος στο γήπεδο. Δεν υπάρχει αυτό. Έτσι, είμαστε πάντα κοντά στον ΠΑΟΚ στις καλές και, και στις κακές στιγμές. Ίσα ίσα και είπα όλη την Κυριακή στην Τούμπα. Είπα κρίμα για τον κόσμο που πήγε στο γήπεδο και στεναχωρήθηκε. Αυτό, όχι κρίμα που πήγε ο κόσμος. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ είναι εκεί δίπλα στην καψούρα του σε κάθε άκρη της γης. Είναι δυνατόν να πούμε τέτοια κουβέντα. Και εγώ πήγα στο Ερωσόλυμα πήγα και φέραμε την άρα, αυτό λέω και πώς. Είναι δυνατόν. Κρίμα που πήγε ο κόσμος στο γήπεδο. Τι, αλίμονο. Έτσι κατάλαβα. Έτσι άκουσα. Όχι, όχι. Έτσι άκουσα. Γι' αυτό. Συγγνώμη, συγγνώμη. Δεχτεί. Αποδεχτεί. Δεν πειράζει. Συγγνώμη. Έγινε. Τα μιλάς πολύ γρήγορα, ρε φίλε. Θα τα λέω πιο αργά σαν το Χατζηνικολάου να μιλάω. Κάθε κουβέντα να τη λέω με slow motion. Τώρα χάρηκα. Σαν να έχει χαράσει η μπαταρία. Φιλιά, γεια σου Αντρίκο μου. Γεια σου, φίλε μου. Να σε καλά. Να σε καλά. Λοιπόν, θα πάμε σε διάλειμμα. Το νου μας την Κυριακή τώρα. Ό,τι έγινε να μην επηρεάσει. Προσέξτε καλά. Αυτό θέλουν. Να μας αποσυντονίσουν. Να μας αποδιοργανώσουν.
να μας διχάσουν, να μας βάλουν να σκοτωνόμαστε, να μπούμε σε εσωστρέφεια, να σκοτωνόμαστε πάλι μεταξύ μας, για να έρθουν οι τίποτες να μας πάρουν πάλι το πρωτάθλημα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει. Επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε, μπουκάρουμε, δεύτερη ώρα. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Η εκπομπή ανεβαίνει επανάλα. Το λέω για σένα που ρωτά, Στάθη. Ανεβαίνει στο zoomusu.gr που είναι το site μας. Εκεί και οι ειδήσεις της ημέρας για τον ΠΑΟ και όχι μόνο. Και τα τραγούδια μας και τα ηχητικά μας. Η γιαγιά που ρωτάτε, τα διάφορα τα σποτάκια που έχουμε κάνει. Και βέβαια οι εκπομπές. Κι αν όχι την ίδια μέρα, την επόμενη λέμε τώρα καμιά φορά. Εκεί φροντίζει ο υπέροχος Νικόλας Μανουκίδης μαζί με τον μπαμπά. Προστάτες και άγγελοι, φύλακες στο site. Πάμε να μην περιμένετε εσείς που είστε στις γραμμές. 2310-287-888. Καλημέρα σας. Παρακαλώ. Ναι. Έλα, Κωνσταντίνε. Καλώς τον. Έλα, Κωνσταντίνε μου. Έλα. Τι έγινε, αγόρι μου. Ζουμουσού. Ζουμουσού, αδερφέ. Έλα, σε ακούω. Λοιπόν, καταρχάς να σε πω χρόνια πολλά. Να χαίρεσαι κοριτσάκι σου και τον αδερφό σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Να το δεις, φιλαράκι μου, πρωτοχωρεύτρια με στολή. Μακεδονίας. Κάνει, κάνει, ναι, πάει, πάει. Της αρέσει. Μπράβο, μπράβο. Έχετε καλούς συλλόγους εκεί στην περιοχή. Να συνεχίσει. Έχει πολλούς, πολλούς, πολλούς. Στην παλιά, έχει, στην έχει παλιά τη γειτονιά. Στην παλιά τη γειτονιά, ναι. Ναι, ναι. Έχει ο Εύος μας και... Α, στην παλιά πάει, στην Τόμπερ. Εντάξει, και εκεί, και εκεί. Ναι. Λοιπόν, και για χτες, και για χτες. Χρόνια πολλά για τα παιδιά. Εκεί τους χορηγούς σας. Όλοι. Μου ταΐζουμε τον κόσμο. Να είναι καλά. Να είναι καλά τα παιδιά, ρε φίλε. Μιχαλιός, ο Άγγελος. Οι αγγελικές μας, όλοι, όλοι, όλος ο κόσμος. Πολύ πολλοί γιόρταζαν χθες. Έτσι, σταμάτηδες, σταματίνες. Σήμερα είμαστε λίγο στο μεγάλο. Είμαστε λίγο στο μεγάλο. Όχι λίγο, όχι λίγο, αρκετά είμαστε. Ξέρεις τι, Κώστα. Εγώ παρατήρησα κάτι με αυτήν την ομάδα. Μας έκανε δηλαδή κεφαλοκνίδωμα δύο ομάδες. Δεν ξέρω πώς το κατάφερε. Μόνο με αυτήν την ομάδα δεν μπορέσαμε να παίξουμε πάλι. Εμείς το επιτρέψαμε. Εμείς ήμασταν κακοί για να το σκεφτούμε. Αυτή η ομάδα δεν μπορέσαμε να κάνουμε τίποτα. Εντάξει. Λοιπόν, αλλά θα πω και κάτι άλλο όπως είπες. Τελείωσε το μάτς, άσε που άκουγα, δεν βγαίνω έξω, εγώ με πειράζει το τσιγάρο. Τα άκουγα στο ράδι, άκουγα το Σταύρο και τον Τάσο. Ναι. Λέγανε τα παιδιά, ούτε ένα άχ είπαμε, ούτε μια ευκαιρία. Ναι, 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 μα τι να πούμε, κάτι διαφορετικό ρε παιδιά. Τι να πούμε μόλις δηλαδή. Μόλις τελείωσε ναι. Πώς. Ναι. Άκουγα τον κόσμο, απ' την αρχή, ρε κατευθείαν περιμένανε στη γωνία να φύγει αυτός, το παλτό. Το... Εντάξει. Όχι όλοι. Υπάρχει μια... όχι, όχι όλοι. Ναι, όχι όλοι. Υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων που δεν γουστάρει πρόσωπα ή περιμένει να χαρεί με την αναμπουμπούλα. Μέσα σε αυτούς, έχει και παοκτσίδες, μέσα σε αυτούς μπαίνουν και διάφοροι οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν φασαρία. Είναι ταλαιπωρημένοι, είναι στενοχωρημένοι, είναι πονεμένοι και προσπαθούν να κάνουν αναμπουμπούλα. Λοιπόν, έτσι. Για όλους αυτούς φιλαρά και όλο τον κόσμο το ΠΑΟΚ θα πω κάτι. Λοιπόν, γιατί έχουμε ένα πολύ δύσκολο μάτι στην Κυριακή. Πάρα πολύ δύσκολο. Ήταν ένας ποιητής στην Ισπανία πριν από πολλά χρόνια, είπε κάτι το οποίο πραγματικά ταιριάζει σε εμάς. Πες μου ότι διαβάζεις ισπανική ποιήση, με έχεις στείλει στη Γαυγάμηλα και έχω έρθει. Λέρε τώρα. Αγόρι μου, είσαι πολύ μπροστά, λοιπόν, φίλε. Μιλάμε για level βέβαια, τώρα, έτσι. Μην κοιτάς τώρα. Για νιβό. Έχω ένα ελάττωμα. Δεν μπορώ να τα πω, ρε. Δεν μπορώ, δεν έχω το λέγιο που θα μου τα λες με το βλέμμα. Θα τα γράφεις. Άκου τι είπε ο άνθρωπος. Τι είπε ο ποιητής ο Ισπανός. Διαβάτη, δεν υπάρχει δρόμος να διαβείς ούτε μονοπάτι. Πρέπει να το χαράξεις μόνος ο ρε ΠΑΟΚ. Τελείωσε. Δεν είσαι γαβροβάζελος να τρως τεσσάρες και πεντάρες και εφτάρες και να έρχεσαι την Κυριακή να περνάς μπάι. Εσύ να σε έχουν έτοιμο. Να σε έχουν έτοιμο με σφυρίγματα και σμπροξήματα, βέβαια. Έτσι, σωστό. Εμείς, αλέτροι, κάνουμε τα αυτά μας αλέτροι και χαράζουμε μόνοι μας το δρόμο. Εννοώ τα αυτά μας, εννοώ τα μηχανήματά μας, τα γεωργικά μηχανήματά μας. Δεν θέλουμε να τον έχουμε τον δρόμο έτοιμο. Εμείς θα τον χαράξουμε. Εμείς και ο ασύλληπτος ο κόσμος στο ΠΑΟΚ. Τελείωσε. Ζουμουσού, αγόρι μου. Ζουμουσού, αδερφέ μου. Φιλιά πολλά. Ζουμουσού. Φιλιά, φιλιά. Να σε καλά, πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. 2310-287-888. Δεν κληρώνουμε σήμερα κάτι. Από Δευτέρα, άσυπο, όλη τη βδομάδα κάναμε οριμαγδό με τα δώρα. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα σας. Oh. Καλώς τον. Ναι. Θα ήθελα να σας πω κάτι, ναι. Ένα μυστικό. Ναι. Χτες το πρωί που πήρα τηλέφωνο, σε λάθος γυάλα πήγα. Σε λάθος γυάλα, ε. Η κανονική γυάλα ήταν από πίσω μου, εγώ πήγα στην άλλη με τα ψάρια. Οχ. Και νόμιζα ότι ήταν... Ψάρια είναι λαχτάρα. Δεν πειράζει όμως. Μάλιστα. Λαχταρίσατε, αλλά δεν πειράζει. Ναι.
Λοιπόν, Κωστάκη μου, άστο να φύγει τον Καντέμι, άστο να φύγει. Ναι. Δεν πτωούμε, ούτε πτωήθηκα, ούτε στεναχωρέθηκα όπως λένε όλοι και να τα κάνουμε όλα γης μαδιά, ειλικρινά σου μιλάω. Όχι, δεν πάμε σε αυτό το επίπεδο, ναι. Στενοχωριόμαστε κυρίως για την εμφάνιση. Δεν ξέρω εάν από αυτά τα χρόνια που με ξέρεις, πες μου λίγο για φέτος και από πέρυσι ακόμα, θα σου πω για φέτος. Ναι. Εάν έχω γκρινιάξει μία φορά. Ούτε μία. Λίγο. Ούτε μία. Ακριβώς. Για ποιο λόγο αφήνω την ομάδα να ρολάρει, αυτά που έχω να πω τα λέω στον εαυτό μου, αφήστε την ομάδα, εγώ για μένα η δικιά μου η γνώμη, αφήστε το Europa League και να προσγειωθούμε λίγο στο πρωτάθλημα που είναι ο καημός μας εδώ και τόσα χρόνια, μάγκες. Δεν αντιλέγω, Σίμω, όχι ότι, εγώ για μένα όταν είσαι ΠΑΟΚ ή είσαι ομάδα ποδοσφαιρικιά, πρέπει και στις πύλες να κερδίζεις. Σωστό. Ακόμα και στην πύλια, αλλά και λέω, πύλια, αυτή τη χρονική στιγμή, ειδικά αυτή τη χρονική στιγμή, άσε το Europa, κάνε μια αξιοπρεπή σταμάτα το Δεκέμβριο και μπες με το μυαλό και την προσήλωση στο πρωτάθλημα να το πάρεις και από του χρόνου, αλλά του χρόνου θέλω τα πάντα. Ακόμα και στον αέρα που αναπνέουμε να τον κερδίζω. Ναι. Ακόμα και τον αέρα που αναπνέω θέλω να τον κερδίσω. Του χρόνου θα παίζουμε σε άλλη ανώτερη διοργάνωση. Ακριβώς. Του χρόνου, φέτος, του χρόνου φέτος θέλω να θα υπάρχει Σεντόνι. Του χρόνου θα δούμε Σεντόνι στο Καφτατζόγλιο βέβαια. Θα το δούμε. Θα το δούμε, Κώστα μου, αλλά σου λέω για φέτος θέλω να προσγειωθώ στην πραγματικότητα και να πάω σε αυτό το στόχο που έχω εδώ και 34 χρόνια. Δεν αυτό διαφωνώ. Είναι ο στόχος μας. Δεν διαφωνώ, Σίμω, όμως δεν σημαίνει ότι... Και... Αυτό. Βάλε το αλλά. Είναι απαραίτητο. Ναι, αυτό... Γιατί είμαστε σου είπα, πάω. Αλλά δεν είπα εγώ, προς Θεού. Ναι. Από τη στιγμή όμως που βλέπω ότι δεν μπορώ, δεν είναι και ο Χαμάν, ρε αδερφέ. Άντε και πήγα στους 32, άντε και πήγα στους 6. Και τι θα το πάρω. Δεν θα το πάρω, ρε παιδιά. Όχι. Δεν είπα ότι δεν έχω ομάδα, απλά να προσγειωθούμε στο στόχο που έχουμε θέσει όλοι μας. Και από του χρόνου, παιδιά, ακόμα και στον αέρα που αναπνέουμε, θέλω να τον κερδίζω. Αλλά από του χρόνου. Καλή σου μέρα, Κωνσταντίνε. Γεια σου, Σάιμον. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. 2310-287-888, ανοιχτές οι γραμμές, χωρίς αναγνώριση κλίσεων, χωρίς φίλτρα, χωρίς τίποτα. Λέτε αυτό που θέλετε. Το βγάζετε από μέσα σας, γι' αυτό είμαστε εδώ. Και στις καλές μέρες και στις κακές. Και στις εύκολες και στις δύσκολες. Δεν κλείσαμε ποτέ τις γραμμές 20 χρόνια. Και σε πολύ πιο δυσάρεστες μέρες. Πολύ πιο δυσάρεστα πρωινά. Δεν θα το κάνουμε ούτε σήμερα. Εννοείται. Ο λόγος εσάς. Καλημέρα, ναι! Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Καλό στο φιλάρετο. Έλα, φίλε μου. Υπάρχει μια οπτική που είναι τα γεγονότα. Απόλυτα τα γεγονότα. Μέχρι το τέλος Νοεμβρίου σχεδόν θα έχουμε παίξει ένα ολόκληρο πρωτάθλημα. Σωστό. Καμιά άλλη ελληνική ομάδα δεν το έχει κάνει. Ναι. Είναι παίζουμε από 20 ομάδα, κάτι Ιουλίου, τέλη Ιουλίου. Που ουσιαστικά έχει τα πιο πολλά παιχνίδια. Ναι. Το δεύτερο είναι ότι επειδή έχουμε τη δύναμη την οικονομική, μπορούμε κάθε μας αδυναμία που θα προκύπτει μέσα από τα παιχνίδια, γιατί αλλιώς δεν μπορείς να δεις που έχεις τα προβλήματα τα σοβαρά, να μπορούμε να την καλύψουμε. Και επειδή όλοι αυτοί οι παίκτες που χθες είχαν τα δυνατά τους σημεία θα συνεχίσουν να είναι παίκτες του ΠΑΟΚ και μπορούν να μας προσφέρουν αυτά μέχρι τα όρια τους, ναι, μέχρι εκεί που μπορούν. Όχι όλοι. Αυτό που είπες. Μην ότι το λες αυτό. Ότι είναι θα συνεχίσουν δηλαδή, να είναι παίκτες του ΠΑΟΚ όλοι δεν νομίζω. Πρόσεξε λίγο. Ναι. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να είναι μόνο για 20 λεπτά και να προσφέρει αυτά τα 20 λεπτά. Αυτό περιμέναμε από το Σάκοφ, ας πούμε. Είχαμε αυτή, ναι, την άποψη ότι όποτε του ζητηθεί τα προηγούμενα χρόνια έμπαινε και ήταν υπερπολίτιμος. Φαίνεται όμως ότι εξοικειώθηκε με αυτό το πράγμα και όταν τον βάζει βασικό είναι παρόν απόν. Ναι, μα έτσι μπορεί να παίξει μόνο 20 λεπτά ο άνθρωπος. Δεν είναι κακό. Γιατί, μα δεν έχω παίχτη για να είναι 20 λεπτός. Άλλο αν σε βάζω 20 λεπτά. Πρέπει όταν σε βάλω βασικό να βγάζει την ψυχή σου. Ο Σάκοφ άλλες χρονιές έμπαινε, έβαλε πολύ σημαντικά γκολ κρίσιμα σε ντέρμπι, έδινε την ψυχή του. Δεν λέω ότι είναι από τεχνητής κατάρτισης να πούμε ο Πρίγιοβιτς ή ο Άρντα. Ο Άρντα ή ο Μπίσεσβαρ. Αλλά ήταν πολύτιμος. Τώρα παρουσιάζει εδώ και πολύ καιρό ένα πρόσωπο που είναι αποκαρδιωτικό.
Και το λέω γιατί τον συμπαθούσαμε τον Σάκουβρε, παιδί μου. Ήταν φιλότιμος, πάντα έμπαινε και προσέφερε. Ούτε αυτός. Σύμφωνοι. Μπορεί να είναι και θέμα καθαρά δικιά του. Δεν ξέρω. Έχει πάρει απόφαση ότι θα φύγει. Μορφή που να μην μπορεί να αποδώσει αυτή την εποχή. Αλλά πήρε απόφαση ότι θα φύγει, πήρε απόφαση ότι δεν τον. Έχει χάσει ο ίδιος το κουράγιο του, την αυτοπεποίθησή του. Δεν το ξέρω, ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Πάντως, για κάνει κάθε αθλητής. Αυτό όμως που θέλω να πω είναι ότι επειδή έχουμε άλλα τόσα παιχνίδια, μέσα σε αυτά τα παιχνίδια, σίγουρα οποιοδήποτε από αυτά τα παιδιά μπορεί να αποδώσει και να μας φέρει και να μας δώσει πράγματα. Μπορεί να μην μας φτάνουν αυτά για του χρόνου, αλλά για φέτος είναι πολύ καλό να συνεχίσουμε να έχουμε αυτούς που μπορούμε να έχουμε και να μας δίνουν το καλύτερό τους όσο μπορούν. Ο προπονητής χρειάζεται να τους βάζει ακριβώς για αυτό το κομμάτι. Ναι. Για αυτό που μπορεί να αποδώσουν με το καλύτερο τρόπο. Έτσι. Και το βασικό που μπορώ να σου πω είναι ότι αυτές οι ομάδες που τώρα στείνονται είναι οι ομάδες κυριολεκτικά που μπορούν να έχουν πρώτα για την Ελλάδα την καλύτερη απόδοση και σιγά σιγά να φτιάχνεται η ομάδα για την Ευρώπη. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αλλιώς. Έτσι γίνεται η μεγάλη ομάδα. Χρειάζεται να περιμένουμε γιατί δεν είναι αδιέξοδο. Είναι κάτι που εμείς μπορούμε να το βελτιώνουμε. Δεν είμαστε ούτε με ανθρώπους που έχουν καβούρια στη τσέπη, ούτε με ανθρώπους που έχουν όρια στα χρήματα. Έτσι. Έγινε, φιλάρετε. Να σε καλά, σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι, πέσαμε. Όλοι μαζί. Πάμε στο μεθ επόμενο. 2310-287-888. Επειδή προφανώς κάποιοι δεν ήταν από την αρχή παρέα, ο τραυματισμός του Βιερίνια είναι σοβαρότερος από ό,τι αρχικά εκτιμήθηκε. Όταν ακούς εγκλίστρησε στην προπόνηση, λες εντάξει ρε παιδί μου, okay. Έχει πάθει ζημιά αρκετά σοβαρή. Θα λείψει 3 εβδομάδες τουλάχιστον ο αρχηγός. Που η χρονιά δεν του έχει πάει από την αρχή. Όπως μου είπε ένας χθες, άσε λέει, οι διόλοι που αλλάξανε νούμερα, τους έχει πάει ανάποδα η χρονιά. Άκου να δεις τώρα, είναι οι άνθρωποι που είναι κάπως ρε παιδί μου με τα νούμερα και με τις, με τις προλήψεις. Γιατί λέει να αφήσει το 77 ο Πέλκας και ντούσε πέρσι. Ας το κοινό το 10 λέει, τι το θες. Ο Βιερίνε κράτα το 88 λέει πέρσι που βγήκε σε MVP, πήρε το 20 λέει και του πάει στραβά. Ρε φίλε του λέω, είναι δυνατόν το νούμερο να κάνει. Άσε με εμένα που σου λέω, λέει να ξέρεις. Λοιπόν, όπως εχθές βέβαια ήρθα άτομο το μεσημέρι που όποτε το βλέπω, ξέρω άχαστο, πρέπει να πάω κατευθείαν στο στοίχημα να βάλω ήττα. Δεν υπάρχει. Μόλις τον βλέπω, αλλάζω δρόμο. Με πρόλαβε χθες και με χαιρέτησε. Μαυρόγατα, μαύρη κάλτσα. Ρόμπαξ. Όχι, ο Ρόμπαξ ήταν ο τυχερός, δεν ήταν ο τυχερός. Έτσι. Τον κατέμισε. Είχε κατέμι. Πώς το λέγανε. Τέλος πάντων, ο Μαύρος Πιτ. Ναι, καλημέρα σας. Γεια σας. Ναι, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Ω, καλώς την Ορμίλια. Εργαλείο. Φιλέ. Με ένα καλημέρα σε κατάλαβα, έτσι να ξέρεις. Σε κατάλαβα okay. Κατευθείαν. Έλα εργαλείο, έλα Ορμίλια. Για πες. Τι να πει το εργαλείο, μαύρα καλιά. Τέλος πάντων, κοίτα. Πολύ κακή. Εγώ θα κάνω καλοπροαίρετη κριτική. Φυσικά. Δεν κλαίγομαι. Ο Πάκου δεν το βάλει ποτέ κάτω, εννοείται. Απλώς για να είμαστε στα γράδα μας και να έχουμε το στόχο μας προσιλωμένο. Mm-hmm. Να κοιτάμε μπροστά και να κοιτάμε να βελτιωθούμε. Θα Σωστό. Κάνω την ίδια παρατήρηση που την έχω κάνει πολλές φορές. Και να μην κάνουμε τα ίδια δηλαδή, λάθη, φυσικά, έτσι. Όχι, εννοείται. Κοίταξε. Όταν όμως περνάνε τα χρόνια, όλα αυτά που λέμε είναι καλά και δεν διακρίνεσαι κάπου, δεν πας μπροστά. Παραπάνω από ότι πρέπει να είσαι με τα λεφτά που έχεις και τις δυνατότητες και δεν ξεπερνάς τις επιδόσεις που είχες παλαιότερα, υπάρχει ένα θεματάκι. Αυτό είναι, όπως λες και εσύ, ενδοοικογενειακό. Και δεν το λέμε για να πούμε όχι πάμε βέβαια. Κόντρα στην ομάδα. Όχι βέβαια, έτσι. τι κόντρα, να μην λέμε τα μέσα στην οικογένειά σου. Άμα δεις το παιδί σου ή τη γυναίκα σου να κάνει κάτι στραβό, δεν θα το επισημάνεις. Σημαίνει ότι δεν το αγαπάς το παιδί σου. Άμα του πεις μην το κάνεις αυτό ή άλλαξέ το ή κάτω σωστά, κατά τη δική σου άποψη. Σημαίνει ότι ίσα το αγαπάς περισσότερο που του λες την αδιορθώσει για να το βάλεις στο σωστό δρόμο. Να χαρίζει μαζί του. Κώστα, ήθελα να κάνω κάποιες επισημάνσεις, έτσι. Πρώτον. Ο Βιερίνια δεν είναι αυτός που ήταν παλιά. Ο Λίνο δεν αντικαταστάθηκε. Ο Κοντρέρας δεν αντικαταστάθηκε. Ο Γκαρσία δεν αντικαταστάθηκε. Ας πούμε ο Αλίν δεν είναι ένας Λίνο. Ο Αλίν Τόσκα.
Δεν είναι. Επίσης, ήθελα να ρωτήσω εσένα. Ναι. Καλά κάναμε και πήραμε τον Ζαμπά, είναι καλός παίκτης, έτσι και θα διακριθεί πιστεύω. Αλλά θέλω να μου πεις, εσύ τι πιστεύεις, ότι είναι καλύτερα που έχουμε τον Ζαμπά και τον κάθε Ζαμπά, ή θα έπρεπε, έχουμε Ζαμπάδες μέσα στον ΠΑΟΚ, ή είχαμε Ζαμπάδες και τους δώσαμε. Ναι, όπως... Την γνώμη σου θέλω. Για τον Ενρικέ, ας πούμε, λες. Όχι, για δικά μας παιδιά. Α, για δικά μας παιδιά. Θέλω να σου πω το εξής. Επειδή με ρωτάς, είναι ρητορικό το ερώτημα ή θες να σου δώσω απάντηση? Όχι, τη γνώμη σου θέλω. Η γνώμη μου είναι εξής. Δεν βάζω ετικέτα αν ο παίκτης είναι Έλληνας ή ξένος. Όχι αυτό. Ναι, μήπως έχουμε καλύτερους εδώ. Δεν ξέρω. Αν έχουμε καλύτερους και δεν τους κρατήσαμε, π.χ. τώρα μου έρχεται με τη μία στο μυαλό ο Γιαννούλης. Ο Γιαννούλης είναι μια περίπτωση. Έλληνα που τον είχα και δεν τον κράτησα. Λάθος. Έτσι. Ο Λάμπρου, εξαιρετική, φίλε. Εγώ το είπα την επόμενη μέρα που έφυγε ο Λάμπρου ότι ήθελα το παιδί αυτό να μείνει και να του δοθούν ευκαιρίες. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν πρέπει να πάω και σε επενδύσεις τύπου Ζαμπά που μπορεί αύριο μεθαύριο. Εννοείται. Να πω. Καλά κάνω. Το ένα δεν αποκλείει το άλλο, Χαλκιδική μου, εργαλείο. Καταλαβές. Ένα συνδυασμός των δύο. Ναι, ναι, για να μεγαλώσει ο ΠΑΟΚ και νομίζω συμφωνούν όλοι. Εγώ θέλω Λίνους, θέλω Γκαρσίες. Σαν οπαδός Ζαμπά. Τώρα λες κολοσσούς. Που είναι, πώς θα σου πω, τι να σου πω τώρα, δηλαδή 100% συμφωνώ μαζί σου. Θέλω τέτοιους. Ναι, αλλά έτσι θα γίνεις ομάδα. Θέλω Πρίγιοβιτς, άλλους. Θέλω και άλλους Μάτους. Μπράβο, θέλω και άλλους Βαρέλα. Θέλω Βιερίνια, πρωτοκλασσά τους. Είπες ότι Βιερίνια... Την ομάδα εμείς, Κώστα, θα τη στηρίξουμε, έτσι. Αλλά κάνω μια παρατήρηση και λέμε ότι... Αυτούς που τους μανατζαρέους και αυτούς που είναι στον ΠΑΟΚ εκεί να προσέξουν αυτό το θέμα με τις μεταγραφές. Δηλαδή, πρέπει οι μεταγραφές, όπως λες, να είναι επίπεδου Πρίγιοβιτς και Μάτος. Α, μπράβο. Αφού υπάρχει δυνατότητα, αφού βλέπουμε τώρα ότι η ομάδα μπήκε σε ένα δρόμο. Πέρσι πήραμε τον Ντάμπλ, δεν το ξεχνάμε αυτό. Είναι ξεκάθαρο. Αυτό δεν παραχαράσεται από τους ψεύτικους, τους κύβδηλους. Ισχύει. Αφού λοιπόν μπήκαμε σε ένα δρόμο, τι κάνεις, έχεις 3-4 κορμό. Τον Μπρίγιοβιτς, τον Μάτος, τον Βαρέλα, τον Πέλκα, ξέρω εγώ, τον Βιερίνη, αυτούς που είναι οι 6-7 που δεν τους αλλάζεις. Τι κάνεις, πας και βρίσκεις τέτοιους εφάμιλους και για τις άλλες θέσεις. Έτσι είναι. Αυτό έτσι η ομάδα θα μεγαλώσει. Ούτε προπονητές είμαστε, ούτε τεχνικοί διευθυντές, ούτε μανατζαρέοι, ούτε αναλυτές. Ό,τι βλέπουν τα ματάκια μας, βλέπουμε μπάλα από τότε που περπατήσαμε. Τριών ετών. Το λες πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Ό,τι βλέπουν τα μάτια μας. Αυτό που βλέπουμε, αυτό λέμε, παιδιά. Χωρίς να υπάρχει τίποτα από πίσω. Αυτό μπορώ να σου διαβεβαιώσω. Έχετε το λόγο μου, το ξέρω όσοι ακούτε παλιά. Δεν υπάρχει ούτε, δεν ξέρω ούτε ποιος είναι ο μάνατζερ του, ούτε τι λέει το συμβόλαιό του, ποιον έχουμε φίλο. Δεν υπάρχουν αυτά από μας. Ούτε έχουμε κανένα άγχος, μήπως δεν μας μιλήσει ο παίχτης. Είναι και αυτό. Είναι μεγάλη αβάντα αυτό για μια εκπομπή. Να μην είσαι ρεπόρτερ. Γιατί υπάρχει και αυτός ο φόβος πολλές φορές. Να μην μπορείς να πεις γιατί δεν θα μου μιλήσει μετά ή δεν θα μου δώσει δήλωση. Εμείς αγαπάμε με όλο μας το είναι τον ΠΑΟΚ. Γι' αυτό λέμε αυτά που λέμε τις στιγμές τις δύσκολες. Από αγάπη και όχι για να ισοπεδώσουμε. Απλά πράγματα. Έγινε, Κωστάκη. Γεια σου, εργαλείο. Γεια σου, Ορμήλια. Φιλιά πολλά. Δυνατός σύνδεσμος εκεί στην Καλκιδική. Πάμε δύο γραμμές ακόμα πριν το διάλειμμα. Καλημέρα σας. Ναι! Καλή σας ημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Τι κάνει ο φίλος μου, ο Λεβέντης μου. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Εγώ όμως δεν είμαι καλά. Είσαι ο. Γιατί είμαι ο Στέφανος, ο Παοξής, ο Δραμηνός. Γεια σου, ρε Στέφανε. Λοιπόν. Ναι. Αλλά είμαι πολύ ερωτευμένος με τον ΠΑΟΚ. Ωραία, λέξη. Ξέρεις, εμείς οι ερωτευμένοι, δεν ξέρω αν έχεις ερωτευτεί ποτέ. Όλο ψάχνουμε να βρούμε δικαιολογία. Κάτι κάναμε. Ψάχνουμε να βρούμε δικαιολογίες για να καλύπτουμε συνέχεια τα στραβά της γκόμενας. Λοιπόν, όχι απαραίτητα. Δεν θέλουμε να πιστέψουμε ότι το έργο έχει τελειώσει. Όχι απαραίτητα. Λοιπόν, μην τα παίρνεις όλα αυτά τώρα τις μετρητής. Όχι, όχι. Ωραία κουβεντούλα κάνουμε. Μ' αρέσει ο συσχετισμός που κάνεις. Θα σου πω κι εγώ πάνω σε αυτό που λες για να κάνουμε διαλογάκο. Ότι, είναι μερικά. Ναι, όπως στις καψούρες. Έτσι, γιατί μίλησες για έρωτα, για καψούρα. Έτσι. Σε όλες τις καψούρες υπάρχουν τα πολύ δυνατά συναισθήματα. Δυνατά χαιρόμαστε, δυνατά στενοχωριόμαστε. Έτσι. Αλλά σημασία έχει να είμαστε εκεί με πάθος σε αυτό το οποίο αγαπάμε. Σωστά! Ωραία. Επειδή είμαστε μια οικογένεια και λέμε τα καλά,
Ανήκω καταρχήν στα άτομα, ανήκω καταρχήν στα άτομα τα οποία δεν μου αρέσει αυτή η μύρλα των μπουρμπουρμπουρ και το αυτό και ιστορίες. Mm. Δηλαδή θυμάμαι η δόξα δράμας κατάντησε εκεί που κατάντησε, γιατί όλοι γίνανε προπονητές και όλοι ήταν πολύξεροι και την καταντήσανε εκεί που την καταντήσανε την ομάδα. Όχι, δεν είπαμε. Άλλο κριτική, άλλο ισοπαίδωση. Τα είπαμε. Λοιπόν, αρχή, ναι. λοιπόν, είναι μερικά πράγματα που τα λέμε καθημερινά εδώ. Στην εκπομπή εννοείς ή στη δράμα. Για εδώ, για την ομάδα μας. Μάλιστα, λοιπόν, ναι. Έρχεται μια στιγμή που πρέπει λοιπόν αυτό το πράγμα να το σταματήσουμε, να το κόψουμε. Ποιο είναι αυτό το κάτι? Παίξαμε 6 παιχνίδια πριν γίνουν τα πρωταθλήματα, ήταν κουρασμένοι, ήταν αυτά, ήταν κτλ. Τα είπαμε, τα ξαναείπαμε, αλλά η ουσία και η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Και το λέω και το εξηγώ με λεπτομέρειες. Ναι. Για τον Βαρέλα και τον Κρέσπο, δεν είναι ίδιες. Για το Μάτος δεν είναι ίδιες. Όταν λες ίδιες, αυτοί είναι φανταστικοί παιχταράδες που, από την ημέρα που ξεκίνησε το αυτό έχουν συνέχεια την ίδια απόδοση και δεν κουράζονται ποτέ. Δεν ισχύει αυτό. Ο Μάτος έχει κουραστεί και φαίνεται. Τι είναι να κουραστεί, μωρέ. Πάνω κάτω, αυτός που κουράζεται έρχεται μέχρι το κέντρο. Αυτός βγαίνει και κάνει επιθέσεις και τέτοια. Ναι. Χτυπάει τα κεφάλια του, πάει, κάνει ράνι και ξαναμπαίνει. Άλλο το πάθος που βγάζει, αλλά και ο Μάτος βγάζει μια κούραση. Θα τον ξεκούραζε. Χθες δεν θα έπαιζε, αδερφέ. Θα έβαζε δεξιά το Βιερίνια και αριστερά τον Τόσκα. Τον ξεκουράζει και την Κυριακή δεν παίζει ο Μάτος. Λοιπόν, θα τον άφηνε δύο εκτός το Μάτος. Επειδή εσύ έχεις τη δυνατότητα μιλώντας με όλους να λες την άποψή σου και εγώ νομίζω ότι θα ξεχάσω, γιατί και εγώ ανήκω σαν τον προηγούμενο καλεσμένο ο οποίος δεν έχει τη δυνατότητα να τα λέει εύκολα. Τα λέω καλύτερα όταν είμαστε παρέα. Το άλλο κομμάτι που φαίνεται από την αρχή που έχουμε ξεκινήσει είναι το εξής. Ναι. Εμείς είμαστε μια ομαδάρα στα 3/4 του γηπέδου. Από τη θέση του Πασχαλάκη μέχρι και το μισό της αντίπαλης ομάδος. Από εκεί και πέρα, είτε θέλετε να το πιστέψετε, είτε θέλετε να το πιστέψετε, εκεί μόνο όταν θα γίνουν πλαγιοκοπήσεις, όταν θα γυρίσει όλη η ομάδα μας από την άμυνα να έρθει μπροστά και να κάνει την πλάγια παλιά, να γίνει πρώτο σκόρερ αυτός. Εκεί έχουμε δυσκολία, δεν θα αναφέρω ονόματα, δεν μ' αρέσει να λέω τέτοια πράγματα, πρόβλημα εκεί από την ημέρα που γεννηθήκαμε. Μεσοεπιθετικά, ότι η ομάδα δεν έχει... Αυτό εννοείς. Ναι, και ξέρουμε και το λόγο, αλλά δεν μπορώ να το πω γιατί και τα στατιστικά δείχνουν τα αντίθετα. Γιατί δεν μπορείς, γιατί δεν καλύπτουμε κανένα. Πες ευθέως, ποιος δεν σου αρέσει, πού βρίσκεις δηλαδή το πρόβλημα. Μεσοεπιθετικά. Επιθετικά βέβαια. Μιλάμε τώρα για το σεντερφόρ το οποίο τα στατιστικά σε σκοτώνουν, έτσι. Αμα πούμε τα στατιστικά σε σκοτώνουν. Άστο, φίλε, τέτοιο φόρ δεν είχαμε ποτέ. Εσύ μιλάς για την τροφοδοσία. Μα είναι το πιο αργό φόρ και έχω να θυμάμαι μόνο με την ΑΕΚ που βγήκε από εκεί από το λάθος του τέτοιου. Δεν έχει εντωμεταξύ να σου πω κάτι. Κάτσε, γιατί άλλο κατάλαβα εγώ. Όταν λες έχουμε σεντερφόρ που σκοτώνει, εγώ εννοώ ότι είναι ο καλύτερος φόρ που είχαμε τα τελευταία χρόνια, ο Πρίγιοβιτς. Εσύ λες όχι. Θα δεις ότι το πρόβλημά μας θα είναι εκεί μια ζωή. Μα να ξέρεις, άλλοι βάζουν το κάτι παραπάνω και παίρνει το έτοιμο όπως το παίρνει και ο Αθανασιάδης. Δεν είναι έτσι. Διαφωνώ. Ο Πρίγκοβιτς έχει βάλει και πολύ δύσκολα γκολ. Έχει γίνει και πολύ πιο συμμετοχικός. Ναι, όταν ήρθε ήταν πιο στατικός. Αλλά αλίμονο αν έχουμε παράπονο και από τον Πρίγκοβιτς. Χθες δεν πήρε ούτε μισή πάσα. Τι να κάνει δηλαδή. Τέλος πάντων, είναι η άποψή σου, τη σέβομαι απόλυτα. Έπεσε. Ξαναπάρε, αδερφέ, γιατί σε χάσαμε. Αλλά όχι τώρα να τα βάλουμε και με τον Πρίγκοβιτς, ρε παιδιά. Δηλαδή. Αργός, τι αργός. Δεν κατάλαβα. Παστελώνει με κάθε τρόπο. Με το πόδι, με το κεφάλι, με το σώμα στο πλάι, από εδώ, από εκεί. Τέτοιο σεντρεφόρ δεν είχαμε ποτέ. Το βάζουμε δίπλα στο Σαράφι. Μην ισοπεδώνουμε τώρα. Δηλαδή, θα πιάσουμε να αποδομήσουμε τους παίκτες μας. Ναι, καλημέρα σας. Έλα, Κωστάκη, καλημέρα. Έλα, Κούδα. Σε ακούω. Λοιπόν, χρόνια πολλά καταρχήν στους εορτάζοντες, χρόνια πολλά στην κουράκλα σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Να την χαίρεσαι. Λοιπόν, Κωστή μου, επιτρέψε με να κάνω το μονόλογο που ξέρεις που κάνω. Πάμε, γιατί περιμένει ο κόσμος. Ναι. Δεν σε διακόπτω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, στη ζωή μου, Κωστή μου, εκτός από τα χρώματα του ΠΑΟΚ άσπρο-μαύρο, δεν έχω ζήσει. Λοιπόν, είμαι 56 χρονών. Η ζωή, Κωστή, έχει πάρα πολλά εμπόδια. Αυτό συμβαίνει στην ομάδα μου και στην ομάδα μου, τον ΠΑΟΚ. Θέλω να πω το εξής. Σε μια δύσκολη στιγμή δεν πανικοβαλόμαστε και δεν το βάζουμε στα πόδια σε τέτοιες στιγμές σαν τη χθεσινό βραδινή. Καθόμαστε, προβληματιζόμαστε για το πώς μπορούμε να διορθώσουμε τα λάθη μας. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Ότι με τον πανικό και τη μιζέρια σε καμία περίπτωση δεν πετυχαίνουμε τίποτε. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα είναι να είμαστε πιο ψύχρεμοι, γιατί κανείς στη ζωή του μα
δεν τα βρήκε όλα στρωμένα με ροδοπέταλα. Αγωνίστηκε και κέρδισε. Όσο και ευκατάστατος να ήταν, μα όσο και πλούσιος να ήταν, λοιπόν, στη ζωή του αντιμετώπισε πάρα πολλά προβλήματα. Με έναν ηγέτη σαν τον Ιβάν Σαββίδη, τον οποίο χθες μπήκε και χαιρέτησε τον κόσμο, να θυμάστε ένα πράγμα, ότι θα πάμε πάρα πολύ ψηλά, απλά χρειαζόμαστε υπομονή. Καλή σου μέρα, να είσαι καλά. Γεια σου, Βασίλη. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Α, διάλειμμα. Διάλειμμα. Ναι, πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Επιστρέφουμε να ανοίξουμε και πάλι γραμμές για το τελευταίο 20 λεπτό. Εδώ είμαστε. Πάμε. Επιστρέψαμε την Κυριακή όλοι στο ναό. Άλλο τι έγινε χθες, έτερον εκάτερον. Την Κυριακή με τον Πανετολικό, 5 και 4, πρέπει το γήπεδο να είναι γεμάτο. Αν πιστεύουμε ότι πάμε να ξαναπάρουμε το πρωτάθλημα. Αν κάποιος από το χθεσινό έχασε την πίστη του. Αν κάποιος λιποψυχεί, φυγομαχεί. Χάνει το κουράγιο του, χάνει την εμπιστοσύνη του. Οκ. Okay. Εμείς όχι. Εμείς όχι. Κι άλλο επισημαίνουμε τα λάθη μας, άλλο ασκούμε κριτική για να μην ξαναγίνουν τα ίδια λάθη. Όπως λέει ένας, παιδιά, δεν είναι σωστό να κάνεις, λέει, τα ίδια λάθη. Καλό είναι, λέει, να κάνεις καινούργια. Πάμε γραμμές να μιλήσετε εσείς. 2310-287-888. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Καλώς το παιδί. Περαστικά σου, αγόρι μου, κρυωμένος ήσουν χθες, νομίζω. Άσε, φίλε, έχουμε το τι έχουμε πει σήμερα, να πω σουλοκέτ είναι το φάρμακο, σωτήριο, φίλε. Αν σουλοκέτ άνοιξε, φίλε, ανοίξανε, τι να μην κάνω διαφήμιση. Αφού για να μπορώ να μιλήσω σήμερα, χθες το βράδυ, με παίρνει τηλέφωνο ο πατέρας μετά το μάτς και το σηκώνω. Λέει, ναι, ναι, ο Κωστής, έλα, πά. Ναι, παιδί, ναι, ναι. Παιδί μου, τι έγινε. Μπαμπά, όταν θα δεις τον κόσμο από ψηλά. Σαν τον Μπουγάτσα ακουγόσουν, Κωστή. Σαν τον Μπουγάτσα ακουγόσουν. Τι να πω. Καλά, Μπουγάτσα Κωστή. Με βραχνάδα. Εντάξει, ναι, σουλοκέτ. Κωστή. Αυτό μέσωσε. Για πες, ρε φίλε. Με αυτή θέλατε να περάσετε, ρε Κωστή, με αυτή την ομάδα και ομίλους Champions League. Δεν μπορέσατε αυτό το χωριό να περάσετε. Τι να κάνουμε. Πώς θα γινόταν. Τι να κάνουμε. Είδες, εκεί οι ομάδες στο Champions League τελικά δεν είναι χωριά όπως τα λέγατε. Εκεί έχει καλές ομάδες. Δεν είναι όπως εδώ στην Ελλάδα. Πρόσεξε τώρα. Στην Ελλάδα πρόσεξε. Είμαστε χωριά. Εκεί όταν, καλές ομαδούλες. Όταν έπαιξες εσύ με αυτήν, ήταν άλλη περίοδος, ήταν με 10 παίχτες. Κωνσταντίνε, ναι. Ξέρεις κάτι. Τώρα ξεφούσκωσε η Βίτη. Τότε ήταν πιο δυνατή γιατί πήγαινε για ομίλους Champions League για να πάρει τα φράγκα. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Εντάξει, τώρα είσαι κρίση. Okay. Θα με βάλει στην κλήρωση. Σήμερα, στην κλήρωση, φίλε. Μαγεία σήμερα. Ρεβίθια φουλ. Να σε καλά. Φιλιά, φιλιά. Να σε καλά. Να σε καλά. Να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Α, εξής με γιο Παοξάκη, έτσι. Αυτά είναι, φίλε. Τα ωραία. Έχεις κάνει εσύ το λάθος και τουλάχιστον το διορθώνεις μετά. Λες να αφήσω πίσω κάτι. Ναι! Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Δεν λέω τώρα έναν-έναν. Πάρα πολλά τα μηνύματα για την κορούλα μου. Και για τον αδερφό μου, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για τις υπέροχες, για τα υπέροχα λόγια σας. Το μόνο που λέω κάθε φορά, να είμαστε εδώ και να δίνουμε όλο μας τον εαυτό για να σας κρατάμε παρέα τα πρωινά. Αυτό μπορούμε να κάνουμε για σας. Να σας δίνουμε όλη μας την ψυχή, να δίνουμε δώρα, να κρατάμε παρέα και στις καλές μέρες και στις δύσκολες. Έτσι. Πάμε, καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Βάλτε ένα στην κλήρωση για Λουκάνικο Φραγκφούρτης που παρασκευάζεται στο Μόναχο. Έλα, βάλω παρακάτω. Δικός μας είναι αυτός, να ξέρεις. Έλα, Αντώνη. Λοιπόν, άκου να σε πω κάτι. Ναι. Στο είχα πει και την Τρίτη. Λοιπόν, στο ποδόσφαιρο δεν είναι κακό, εντάξει, να μπαίνει ο παράγοντας λογική. Εντάξει, δυστυχώς δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα αυτό να το δεχτούμε. Αλλά δεν είναι κακό να μπαίνει ο παράγοντας λογική και ο παράγοντας ρεαλισμός. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε ένα μεγάλο στόχο. Και ο μεγάλος στόχος είναι η κατάκτηση του πρωταθλήματος. Σωστό. Λοιπόν, τα τελευταία δύο χρόνια γίνεται τρομερή δουλειά σε αυτή την ομάδα. Έχουμε φτύσει αίμα και υδρότα για να καταφέρουμε αυτά που έχουμε καταφέρει αυτή τη στιγμή που μιλάμε.
Για πυρός και σιδήρου. Για πυρός και σιδήρου. Βάλτε μια τάπα στο στόμα σας. Βάλτε μια τάπα στο στόμα σας. Και δεν αναφέρομαι σε αυτούς που κάνουν την κριτική. Άλλο, μιλάμε για... Με την έννοια του, ξέρεις ότι... Όχι, εντάξει, ρε, να βελτιώσουμε αυτό... Καλησπέρα την κριτική, γιατί εντάξει, κανείς μας δεν γούσταρε αυτό που είδε χθες. Κι ούτε αυτοί που βγήκαν και ζητάνε τα κεφάλια του Λουτσέσκου, του Έτσκου... Άσε, φίλε, αυτοί εξυπηρετούν σκοπό, φίλε, αυτοί εξυπηρετούν σκοπό, ναι. Δεν στεναχωρεθήκανε πιο πολύ από εμάς. Δεν στεναχωρεθήκατε, ρε, πιο πολύ από εμάς. Σεβαστείτε όμως με αυτό που γίνεται 2 χρόνια, ρε. Έχουν ρίξει αίμα για να τα καταφέρουν αυτά τα πράγματα. Έτσι. Δεν γίνεται αυτό που έχουμε καταφέρει σε 2 χρόνια να το τελειώσουμε για 90 λεπτά και 180 λεπτά επειδή στο καφενείο που λέγεται Βίτι παίζανε 11 παίχτες μέσα στην περιοχή τους και δεν μπορέσαμε να κάνουμε μια φάση σε 2 παιχνίδια. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, ρε. Βάλτε μια τάπα, ρε, στο στόμα σας, ρε. Ρωτώ εσένα. Σε ρωτώ. Το πέρσι. Το πήρε φέτος. Το double πήρε, φίλε. Όχι το κύπελλο. Πήρε το double. Σε πάει πάλι για το πρωτάθλημα. Και βγαίνει ο Κυριάκος Κυριάκου και μου βγάζει ένα ανακοίνωση. Φταίμε όλοι γιατί τους έχουμε βάλει στο μυαλό τους να πάρουν το πρωτάθλημα. Τι λες, ρε, Κυριάκο. Και τι θα τους πεις, δηλαδή, την Κυριακή άμα χάσουνε. Χτυπά ξύλο. Μιλάτε σοβαρά, ρε. Εγώ λέω το εξής, αδερφέ. Λέω το εξής. Δεν θα πρέπει. Δεν θα πρέπει. Απόλυτα. Απόλυτα. Ότι είναι λάθος όλων μας γιατί έχουμε περάσει την ομάδα τη λογική ότι πρέπει να πάρει το πρωτάθλημα. Και τι πρέπει να πάρει. Θα πάρουν αυτό που τους κλέψανε. Θα ξαναπά. Εγώ βάζω το ξανά, επιτρέψτε με να είμαι ο γραφικός. Θα ξαναπά. Το πήρα μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αδερφέ. Δεν αποδέχομαι ότι. Πρέπει να μιλάμε με αληθινά δεδομένα. Ας πάμε στη θέση του Λουτσέσκου. Που δούλευε με όλους τους παίκτες που είχε εκεί πέρα. Ένα χρόνο φτύσαν αίμα, πήραν το κύπελο, τους φάγαν το πρωτάθλημα. Τι δεν θα σε κάνει φέτος αυτός. Έχουν σκυλιάσει να το πάρουν. Να το πάρουν γιατί το αξίζουνε. Αλλά μην καταστρέφετε την ομάδα, ρε. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Ενοποιηθήκαν 1 εκατομμύριο Άρης γάτες εχθές. Παντού υπήρχε μια αγωνιστική Κυριακή από τους ίδιους παίκτες. Δεν πειράζει, φίλε, δεν πειράζει. Ηρεμήστε λίγο, ρε. Μην τρελαίνεστε, ρε. Και μην ζητάτε συγγνώμη από τον κόσμο, ρε. Ο κόσμος δεν έχει μάθει. Τον κόσμο του ΠΑΟΚ δεν το ζητάτε συγγνώμη. Και ούτε είναι κρίμα για τα παιδιά. Εμείς είχαμε μπει στο πούλμα την Τρίτη και φύγαμε μετά από 2 μέρες στην Ισπανία για να δούμε τον ΠΑΟΚ. Χάσαμε 1-0 από την Βιγιαρεάλ και φύγαμε ακόμα πιο γεμάτοι από το γήπεδο. Ακόμα πιο ΠΑΟΚ. Τον κόσμο του ΠΑΟΚ δεν το ζητάτε συγγνώμη. Η συγγνώμη... Να λες το τσιγκανάκι συγγνώμη που κυκλοφορεί αξιπόλυτο. Η συγγνώμη δεν πηγαίνει στο ότι έχασα. Η συγγνώμη πηγαίνει στο ότι δεν προσπάθησα. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τη διαφορά. Συμφωνώ μαζί σου, συμφωνώ μαζί σου στη συντριπτική πλειοψηφία αυτών που λες. Δεν προσπάθησες. Αυτό, δηλαδή, παίξε, παίξε. Έχει μια ομάδα που έχει κάνει 15 στα 15, 20 στα 20, έχουμε ξεχάσει πότε έχει χάσει. Θα χάσει κάποτε. Εντάξει, ρωμήστε, δεν κάνω Πρίγιοβιτς. Δεν κάνω ένα. Όχι, ρε παιδιά, όχι, ρε παιδιά. Βγήκε ο άλλος τώρα και μου λέει, δεν έχω σέντερφορ. Δεν έχουν να παίξει πάλι. Εντάξει, ρε παιδιά, να πούμε λίγο. Ηρεμήστε να πούμε. Ελπίζω να άκουγες από την αρχή. Άκουγες από τις 8 ή μπήκες μετά. Άκουγα αυτό. Ό,τι είπες, ο πρόλογος ήταν σωστότατος. Αυτό νιώθω, αυτό λέω. Δεν μπορεί να διαφωνούμε, δεν υπάρχει. Όχι, το λέω το επιστήμα. Είμαι, ξέρεις, έχω διαβάσει, έχω ακούσει, έχω κάνει και τα βγάζω εδώ. Καλά κάνεις. Ηρεμήστε λίγο, ρε παιδιά, να πούμε. Καλά κάνεις. Εντάξει, ήρεμα. Έγινε, Αντώνη. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Δεν μπορεί να βγαίνεις και να λες δεν έχω center for. Δηλαδή είσαι, δεν θέλω να πω ύποπτος, είσαι εκτός τόπου να μου λες δεν έχω σεντρεφόρ. Άλλο δεν έπαιξα, άλλο δεν τα χάφω, άλλο αυτό. Αλλά δεν μπορεί να λες για αυτόν τον άνθρωπο που έχω τώρα μπροστά ότι δεν έχω σεντρεφόρ. Δεν μπορώ να το δικαιολογήσω πουθενά. Να παστελώνει όπου βρει, μέσα έξω. Να σπάει το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Με τις 2 μπαλιές που παίρνει να βάζει και στις 2 μπαλιές γκολ. Εσέ παρακαλώ τώρα, είναι λάθος τελείως αυτό. Αυτό θέλετε, αυτό θέλουν, να αποδομήσουμε τα ίδια μας τα όπλα. Να αρχίσουμε να ξύνουμε την εμπιστοσύνη μας στην ομάδα. Επειδή χάσαμε χθες, επειδή ήμασταν κακοί. Δηλαδή, τόσο ρηχή είναι η εμπιστοσύνη στην ομάδα μας. 1-2 μάτς. Τότε, παιδιά, δεν υπάρχει μέλλον. Αν περιμένουμε στην πρώτη ήταν να τα ισοπεδώσω, δεν λέω να μην ασκήσουμε κριτική. Λέω πάλι τέτοια πολύ καλά στην αρχή. Για αυτούς που μπήκαν μετά στην παρέα μας. Εμπιστοσύνη στην ομάδα. Κριτική στα λάθη. Σκληρή κριτική για να μην τα ξανακάνουμε. Επειδή αγαπάμε αυτό όλο. Και κυρίως γεμάτη τούμπα την Κυριακή με τον Πανετολικό. Ο στόχος, αυτό θέλουν, να αποδιοργανωθούμε, να αποσυντονιστούμε, να γυρίσουμε το μυαλό αλλού και να γίνουμε πάλι μπάχαλο, έτσι. Για να έρθουν πάλι αυτοί να πάρουν το πρωτάθλημα. Όχι. Το χατήρι δεν τους το κάνουμε. Κοιτάμε τα λάθη μας, τα διορθώνουμε, τα επισημαίνουμε. Είναι πικρή αλήθεια πολλές φορές, αλλά τη λέμε επειδή αγαπάμε. Ξεκάθαρα. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας.
Έλα με Κωστή μου, καλημέρα. Έλα Γιώργο μου, έλα. Να χαίρεσαι τον Αδελφούλης και την Κορούλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα τους χαιρόμασταν και εμείς τους χαιρόμαστε τον κάθε γιορτάζοντα. Έτσι. Μεγάλη κριτική, αλλά μην ξεχνάς ότι είμαστε Έλληνες και ο Έλληνας μια ζωή είναι γκρινιάρης, που ενοχλούν τα πάντα. Είπα, άκουσα γιατί έβαλε μέσα τον Σάρκοφ και τα λοιπά και δεν έβαλε ή τον Μπέλκα ή δεν το έβαλε τον Ουάλδε. Ναι. Αν ρωτήθηκε κανένας το σκληρό παιχνίδι από τη μεριά των, της Βίδη και την ανοχή του Τούρκου, το τι κλωτσιά έφαγε, δεν βρίσκω δικαιολογίες γιατί... Όχι βέβαια, δεν λέμε ότι χάσαμε από τον διαιτητή, αλλά είπα και στην αρχή, Γιώργο, ότι ο διαιτητής ήταν εκνευριστικός. Εκνευριστικός. Το τι κλωτσιά έχει φάει ο και ο Βέρμπλουμ. Ζάμπα, και ο Βέρμπλουμ, πολύ κλωτσιά. Και ο Ζαμπά, και ανάποδα σφυρίγματα. Και ο Τούρκος κακός χθες ο διαιτητής. Αλλά εντάξει, είπα. Άρα ανέχθηκε, δεν βρίσκω δικαιολογία. Όχι, να κοιτάμε τα λάθη. Είναι λάθος να τα φορτώσουμε. Ότι, όχι. Αλλά κάτι δεν θέλει να πούμε. Κάπου έπρεπε να βγάλεις. Καταρχήν όταν έβγαλε την κάρτα την κίτρινη στο Ζαμπά. Δεν έχει κάνει φάουλ Σάμπα. Μα έχει, τον έχει πιάσει τώρα, του έκανε κεφαλοκλήρωση. Μόνο παιδί δεν του έκανε άλλο. Δεύτερη τον έχει και τον πηγαίνει κάρτα. Καρότσι δηλαδή. Ναι, βέβαια. Είναι δεύτερη κίτρινη κάρτα στον παίχτη, όπου την αποβολή. Ναι. Στο σημείο εκείνο κάθομαι και όλοι το λέγανε ότι έπρεπε να το βγάλει. Κίτρινη, δεύτερη κίτρινη και βγάζει στον άνθρωπο ο οποίος δεν έχει κάνει τίποτα. Παρατεταμένο φάουλ. Παρατεταμένο φάουλ. Ναι. Επαναλαμβάνω, δεν δικαιολογώ την ήττα από αυτό το παιχνίδι. Ήτανε όλοι τους. Αλίμονο, θα είναι λάθος να το φορτώσουμε εκεί. Ναι. Ήτανε όλοι τους χάλια. Κακή η σύνθεση η οποία κατέβασε ο Λουτσέσκου. Κακή. Κάκη. Δεφορμέ και αυτός χθες. Φταίει και αυτός, εντάξει, φταίει και αυτός. Και τον εκθέτει απλά, τον εκθέτουν φίλε συγκεκριμένοι παίκτες, ο Εκαντουρί, για μία ακόμα φορά. Ακριβώς. Για μία ακόμα φορά, του φωνάς και του λες με εξέδεσες. Εγώ σου δίνω εμπιστοσύνη και με προδίδεις κάθε φορά. Δείχνεις ένα άνευρο πρόσωπο μέσα, χάνουμε, κερδίσουμε, έχεις την ίδια φάτσα. Δεν βγάζεις πάθος. Αλλά, Κώστα μου, μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Όχι βέβαια. Η κάθε ήττα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Δεν είμαστε από την ομάδα του λιμανιού που μία χρόνια την έβγαλε αίτητη λόγω διαιτητών και λόγω καρτών. Όχι βέβαια. Είχε τις λιγότερες κίτρινες κάρτες. Και τίποτα δεν μας δίνεται έτοιμο. Τη μέρα που είμαστε σε κακή κατάσταση, χάνουμε. Γι' αυτό λοιπόν το μυαλό μας όλων, ήδη από χθες το βράδυ, είναι στον Πανετολικό. Κυριακή, γεμάτη τούμπα, πίστη, προσήλωση στο στόχο, με στεναχώρια για το χθεσινό, ναι, με αυτοκριτική. Η ομάδα θέλει πάλι υποστήριξη. Μην τα σοβαρά. Έγινε. Γιώργο μου, σε φιλό. Καλή εβδομάδα, να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα. Δύο γραμμές, μην παίρνετε άλλο γιατί πρέπει να φύγουμε στην ώρα μας. Καλημέρα σας. Ναι. Ήδη η Φίλεπς πέρασε η ενέργεια του φάρμακου, όπως ακούς. Ναι, σιγά σιγά. Καλημέρα! Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Μενώτη εδώ. Έλα. Μενώτη. Όχι ναι. Ρε φίλε. Είσαι αργεντινόφιλος. Αργεντινόφιλος, ναι. Και Ιταλόφιλος. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω ότι εντάξει το να... Πούμε δύο-τρία πραγματάκια που δεν μας άρεσαν, δεν πάνε να πούμε την κρινιά. Όχι βέβαια, ούτε ότι δεν αγαπάμε. Γιατί πολλοί λες κάτι που δεν σ' άρεσε, όχι, είναι κρινιά, είναι το κακό όχι, του όχι. ΠΑΟΚ, τι είναι αυτή, δεν είμαστε. Κακός, το κάνω του ΠΑΟΚ. Φυσικά, το λέμε και... επειδή αγαπάμε αδερφέ, δεν σημαίνει ότι... Επειδή τα βλέπω... αγαπάμε, εγώ δεν έχω κανένα συμφέρον. Όχι βέβαια, εννοείται. Μενώτη, άκουσέ με, όπως είναι κακό το να ισοπεδώνεις, άλλο τόσο κακό είναι και να βάζεις τα σκουπιδάκια κάτω το χαλί. Όταν αγαπάς... Όχι, μπροστά όλα και να πνίγεσαι. Όχι, όχι, δεν τα βλέπω. Λοιπόν, το λιβάνισμα είναι κακό. Ναι. Είναι κακό το λιβάνισμα, λοιπόν, έτσι. Λοιπόν, κοίταξε τώρα. Εντάξει, είμαστε πρώτοι στο πρωτάθλημα, είμαστε μια χαρά, μας ενδιαφέρει το πρωτάθλημα και αυτό. Το κακό τώρα ποιο είναι, ρε παιδί μου. Κοίταξε να δεις τώρα η ηρωνία και ατυχία, η χαζομάρα μας, πώς να το πεις. Κάνουμε το διπλό μέσα στην Πάτε και είμαστε με το 1,5 πόδι στον επόμενο γύρο. Ναι. Η Βίτη είχε χάσει από την Πάτε. Εμείς κάνουμε το διπλό στην Πάτε. Δηλαδή όλα και λέμε 3 και 3 πόδι, 6 στα δύο μας με τη Βίτη. Έτσι ναι, λέγαμε όλοι. Όλα μας είναι στρωμένα. Όλα μας είναι στρωμένα. Είμαστε με το 1,5 πόδι στον επόμενο γύρο και τώρα κάνουμε δύο ήττες από τη Βίτη, από το βίντεο κλαπ που το λέγαμε ναι. Στην ΑΕΚ. Ναι. Που δεν επιτρέπεται, ρε παιδί μου, να κάνεις δύο ήττες. Σωστό. Άρα, στη χειρότερη εχθές.
Πάρε ένα χ. Δεν είσαι σε καλή μέρα. Εγώ δεν είπα κάθε φορά θα είσαι σε καλή μέρα. Ούτε γιατί παίζει και ο ρόλος σε τύχη και πολλά. Αλλά μην χάνεις, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι γίνεται. Κάνω δώρο την πρόκλησή μου σε αυτούς. Γιατί να την κάνεις δώρο. Την έχουμε περίσσια και την κάνουμε δώρο. Άλλο. Άλλο σωστό. Να είναι καλύτερη ομάδα, να μην μπορώ να την πέσω. Ήταν, στα δύο μάτς ήταν, φίλε. Στα δύο μάτς ήταν, τι να κάνουμε. Ήμασταν εμείς τόσο κακοί που φάνηκαν αυτοί τόσο καλοί. Στα δύο μάτς. Δεν γίνεται. Για... Διαφωνείς. Διαφωνείς. Όχι, συμφωνώ. Ήταν κακοί. Τους... Πώς θα γίνει. Αλλά σε αυτά τα μάτς. Τους κάναμε να φαίνονται καλύτεροι. Τι να λέω. Φυσικά τώρα από τη Βίτη. Τώρα περάσει η Βίτη στη θέση μου. Γιατί να περάσει, αφού έχω καλύτερη ομάδα. Κατάλαβες. Έχω, αλλά στα δύο μεταξύ μας μάτς δεν το έδειξα. Έχω καλύτερη ομάδα, έχω ανώτερη ποιότητα, αλλά στα δύο μεταξύ μας παιχνίδια δεν το έδειξα. Αυτό είναι θέμα Λουτσέσκου. Κοίταξε ο Λουτσέσκου, μας έχει σε ανεβοκατεβάσματα. Εντάξει, το πρωτάθλημα είμαστε πρώτοι. Είμαστε πρώτοι γιατί παίξαμε καλά μάτς. Είμαστε πρώτοι γιατί παίξαμε μέτρια μάτς και τα κερδίσαμε. Σερί, αυτά, ναι, double πέρσι, όλα αυτά που έχουμε πει, ναι. Ναι, εντάξει. Κάνε επίλογο, αδερφέ, σε παρακαλώ, κάνε επίλογο. Ναι. Πρέπει να βρει μια ισορροπία στην ομάδα. Έχουμε πλειάδα παιχτών, έχουμε 20 καλούς παίκτες. Ακόμα δεν έχει βρει τη σωστή χημεία στον ΠΑΟΚ. Γι' αυτό και έχει ανεβοκατεβάσματα. Πρέπει να βρει τη σωστή χημεία. Δηλαδή, με το που βλέπει η ομάδα σε ένα σημείο, σε ποια θέση έχει αδυναμία, κατευθείαν να το βλέπει και να κάνει την αλλαγή. Μάλιστα. Γιατί υπάρχουν οι παίκτες. Υπάρχουν οι παίκτες. Και για μένα, εκείνα τα δύο καλά παιχνίδια που είχαμε κάνει στην Ευρώπη, Βασιλεία και Σπαρτάκ, το βαρόμετρο είναι το δεκάρι. Ήταν ο Πέλκας καλός και η ομάδα πετούσε. Εάν ο Πέλκας είναι, είναι καθοριστικός. Καλός, ή το δεκάρι δεν είναι, είναι ο καθοριστικός. Καλό, ο ΠΑΟΚ και ο Μαωρίσιο, αδερφέ, στα χαφ. Ο Μαωρίσιο Πέλκα στα χαφ καθορίζουν τον τρόπο που παίζει η ομάδα. Είναι δύο καθοριστικοί. Μαζί και ο Βιερίνια που όποτε λείπει ο Αντελίνο, όποτε λείπει ο Αντελίνο, ο Αντρέ, φαίνεται η διαφορά, αδερφέ. Είναι τρεις πολύ καθοριστικοί παίκτες. Δεν αντικαθίσταται. Είναι καθοριστικοί παίκτες. Όλοι είναι καθοριστικοί παίκτες. Αλλά εγώ πιστεύω ότι το βαρόμετρο είναι το δεκάρι. Το δεκάρι. Αυτός που κάνει το παιχνίδι στο κέντρο. Έγινε. Αυτός που κάνει το παιχνίδι στο κέντρο. Έγινε, φίλε. Ο Ουάρντο, όποιος είναι. Κάνει καλό παιχνίδι, ανεβαίνει όλη η ομάδα και η ομάδα πετάει. Να σε καλά, Μενώτη. Σε ευχαριστώ. Πάμε στο τελευταίο, αν περίμενε, ναι. Κώστα, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς το παιδί. Έλα, εσύ κλείνεις σήμερα. Σε ακούμε. Είναι μια μέρα. Έλα. Είσαι ο. Παύλος. Έλα, Παύλο, έλα. Σ' ακούω. Καλημέρα. Πρέπει σήμερα να είναι μια μέρα χαμόγελο για τον Παοξή, να τα κάνει όλα στην άκρη. Γιατί αυτόν τον τρόπο που αντιδρούν ελάχιστοι αυτοί τους Παοξίδες, το χρησιμοποιούν τα αθηναϊκά site και εφημερίδες για να... Έπεσες, αδερφέ. Έπεσες. Δίκιο έχεις. Το έλεγα και στην αρχή. Ότι πατήσαν πάνω τώρα σε αυτό... Να αποσυντονίσουν, να αποδιοργανώσουν, να σπείρουν διχόνοια, να φέρουν την καταστροφή. Ήδη από χθες το βράδυ πρέπει να τα είχαν έτοιμα τα κείμενα. Τον κάνουν δαντέλα, τον περνούν από τη μηχανή του κιμά, τον Λουτσέσκου και συγκεκριμένους παίκτες. Θα πάμε σε τέλος εκπομπής, αδερφέ, θα με πάρεις αύριο, τώρα δεν έχω άλλο χρόνο. Αύριο, δύσκολα, αύριο είναι Σάββατο. Να με πάρεις, να μιλήσουμε γιατί σε χάσαμε. Έπεσες, δεν είχε σήμα. Σας φιλώ γλυκά στη μούρη. Θα τα πούμε αύριο. Αύριο είναι Σάββατο. Τη Δευτέρα θα τα πούμε λοιπόν. Κυριακή όλοι στην Τούμπα. Όλοι στην Τούμπα την Κυριακή. Έχουμε στόχο. Έχουμε. Το αποδεικνύουμε την Κυριακή. Σας φιλώ. Θα τα πούμε. Έρχεται η Τρόικα. Bye. Ζουμουσού λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Bye.